Λοιπόν, ξεκινάμε. Σιγά, σιγά. Ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Ο ήχος. Γαβ, γαβ τα σκυλιά. Τι. Φωνάζει, ρε. Φωνάζει, ρε, βλάχο εσύ. Α, εξή. Προσκύνησε το Μελισανίδη. Κότα. Άρα, πάλι τα χαζά σου. Άντε, ξεκίνα και θα τα πούμε μετά. Ασλάμα, τι έγινε, ναι. Τελείωσε το αυτό. Το φεστιβάλ κινηματογράφου. Κανά θέατρο, δεν μπορεί να πάει τίποτα. Καμιά κουλτούρα, κανένα αυτό δεν είχε. Έχασα θέατρο εξαιτία τη ΑΕΚ σήμερα. Σοβαρά, δεν πήγε θέατρο, ε. Σοβαρά. Τι παράσταση έχασε. Ναι, για πες. Βάκιες εργασία, Ευρυπίδη. Ένας μονόλογος. Σαλταρισμένος τελείως. Βάκιες στο Ευρυπίδη. Ναι. Αλλά όχι, μια πολύ ιδιαίτερη μεταφορά. Ρε, σηκωμένος βγαίνω. Και πώς με ήξερες εκεί πέρα, ρε, σηκωμένος. Εντάξει, εντάξει, καλά είσαι. Πολλά μη ζητάς. Πολλά μη ζητάς. Είναι και κουλτουριά. Ξέρω τα κλασικά. Άστο να περιμένει. Άστο Τζόρνταν. Είναι ένα κολόβλαχο 12 και 10. Απ' τη Βροντού. Αυτοί δύο σαν αδέρφια δεν είναι. Τι να πει. Λοιπόν. Πάμε το Legend. Tom Hardy. Πάμε hardball. Πάμε hardball. Ποιος είναι ο Γκέιο. Λέω χορηγούς. Ίσως στο θέατρο δύο εβδομάδες. Έτσι. Πήδηξες καμιά ταξιθέντρια. Είσαι χαρούμενος. Τελείωνε. Λοιπόν, τσιμουδιώτα λέω χορηγούς. Κοπρίντες. Σωστό, Γιώργο. Σωστό. Θα πούμε για τα μέλια. Ξεκινάμε τα μέλια τα δικά σου. Ναι, μου μπορεί να τα χορηγού. Όχι, πρέπει το πρώτο τα μέλια τα δικά σου. Πού βρίσκονται τα μέλια. Τα μέλια αυτή τη στιγμή βρίσκονται πλέον ναι. Σημείο πώληση. Ναι. Το μόνο που έχω να πω είναι γιατί πολλοί διαμαρτύρεστε, όχι μόνο σε μένα αλλά και σε άλλου συναδέλφου. Ναι. Είναι για την ποιότητα, ξέρω εγώ, που βγάζουν τα μέλια. Ναι. Ο κόσμο είναι γενικό επειδή έχει συνηθίσει να αγοράζει από το σούπερ μάρκετ. Αυτή την μπλούζα στιλιστικά, ποιο είπε να τη φορέσει. Δεν ξέρω, έτσι τώρα είναι. Μια χαρά είσαι. Δεν κάνει. Συνέχισε. Κάτε αυτό, δεν ξέρω. Είναι ερασιτέχνη. Τσανή χρώμα. Αυτό, βρήκα αυτό, έβαλα μπροστά μου. Και εγώ βρήκα αυτό δηλαδή. Έτσι. Για βίντεο κλειπ του Prince, Purple Rain. Συνέχισε, δεν θέλω να πει. Λοιπόν, αυτό που πρέπει να προσέξει, γιατί πολλοί λένε ότι τα μέλια που δίνουμε. Δεν έχουν ρευστότητα. Δεν γίνεται να έχει. Είναι capital control, είναι άσχετη. Ναι. Δεν γίνεται το μέλι να έχει ρευστότητα. Ναι. Ρευστότητα έχουν τα μέλια του σούπερ μάρκετ που έχουν συντηρητικά. Τις προάλλες ανοίγει κάποιος ένα μέλι, γνωστός εδώ σε όλο το πάνελ, θέλω να πούμε το όνομά του, δεν είναι από την εκπομπή, και μου λέει ότι ήταν πέτρα, λέει, και χτυπούσα, λέει, με το κουτάλι. Έτσι. Και το πέταξα. Και τον λέω λάθος, εγκλημάτισες, λέω αυτή το τη στιγμή. Βέβαια. Ναι, άσε, μην κάνεις έκθεση τώρα, σαν τον κόκκινο. Ναι. Πες που βρίσκουμε τα μέλια. Τα μέλια τα βρίσκουμε. Ναι. Στο ζίζελος 53, papakiyahoo.gr και στο 69-46-311-618. Τζορντάν, μιας και είσαι μεγάλη φίρμα και αργείς, δεν πάει να μου φέρεις τον καφέ εκεί που άφησα, μίξου, σε παρακαλώ. Για τη σωρωτή μου. Ορίστε, είδες τον παιδί. Λοιπόν, hardball. Πες μου από μακριά τι κάνουμε εκεί. Πέρα από τα τέλεια ποτά. Τελευταίοι αγώνες. Για την πρώτη φάση. Της πυρήπας. Είναι 16 όμιλοι. Με 4 παίκτες. Ανεόμιλος. Και γίνονται λοιπόν τα μάτς. Ναι. Δύο πρώτοι πάνε Champions League και δύο τελευταίοι του κάθε ομίλου πάνε στο Europa League. Ναι. Λίγα μάτς ακόμα δυνατά. Η τελευταία τι έγινε. Τους πλακώνουν τους τελευταίους, τους δέρνουν οι παλαιστές εκεί στην Πολύχνη. Οι παλαιστές δεν έχουν σχέση γιατί δεν ξέρουν από πυρήπα. Δεν ξέρουν από πυρήπα οι παλαιστές. Μάλιστα. Καλά. Πάντως τα καλύτερα ποτά στη Θεσσαλονίκη, λίγα μαγαζιά τα έχουν και ένα από αυτά τα μαγαζιά είναι το hardball του φίλου μας, του Μανού Σαρίδη, του Παύλου. Ποιος είναι φίλος. Μαγκάλας. Ποιος είναι πιο. Με ποιον. Άκουσε ο Μαγκαλάς, ναι. Εσύ, τι αυτός. Ναι, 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 ναι. Είναι φίλος μόνο τον κόσμο. Είναι φίλος μόνο τον κόσμο. Λοιπόν, ο Πετκανίτσας είναι φίλος μας, είναι αδερφός μας, ανοίγει τα πάντα, από κονσέρβες μέχρι να πούμε χρηματοκιβώτια, immobilizer, κλειδιά, κλειδαριές, ό,τι γουστάρετε. Και πολύ καλό παιδί και εξυπηρετικός και αυτός και ο. Αυτό που παίρνει την αδελφή σου, πώς λέγεται, και ο γαμπρός του. Και ο γαμπρός του. Φανταστική. Νίκος, ναι, παίρνει την αδελφή. Ναι, ναι, έτσι, λοιπόν, η κυρία Μέρη. Κυρία Μέρη. Έχασες τον αδερφό σου, πέθανε η μάνα σου. Μην τι χτυπάς αφού πεθάνανε. Ναι. Τι χτυπάς, δεν θα πεθάνουν. Ναι. Λοιπόν, φύγανε. Αραβωνιάστηκε ο ξάδερφός σου. Αραβωνιάζει το παιδί σου, παντρεύει το παιδί σου. Στην κυρία Μέρη. Ψοφάει ο άντρας σου, το πετάς να πούμε στα σκυλιά εκεί στη θέρμη. Θες να δείξεις ότι είσαι καλή χείρα. 40 ημέρες, τριήμερα, εννιάμερα του κόλου, πώς τα λένε αυτά εδώ. Ιστορία. Το μήνυμα, ρε. Λοιπόν, κυρία Μέρη, εκτός από εκπληκτικά φαγητά, ήρθε και το αναμυλοκόπι 4 μέτρα του βγάλε του κύριου με αυτά τα μούτρα. Φρεσκαδούρα. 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 Φρεσκαδούρα, λοιπόν. Και του αφρού και με ζεδάκια και πολύ καλό τσίπουρο. Ο Τρέγιας πάει εκεί και τρώει συχνά. Ο Τρέγιας είναι μόνιμος πελάτης. Στην κυρία Μέρ, γεια σου Τρέγια, φίλε. Τζάμπα. Λοιπόν, τζάμπα δεν τρώει κανείς. Πληρώνουμε καλό φαγητό. Ο γιατρός, ο πνευμονολόγος, με τον φίλο του τον Πανιώτη, ο Πορπόδης, όλοι αυτοί οι γιατροί. Για τα... Έχει θέμα. Λοιπόν, στην κυρία Μέρ, εκεί στο Τενεκεδένιο θα πηγαίνετε. Καταπληκτικές τιμές και για τις κοινωνικές σας εκδηλώσεις.
ένα ευρώ το καφεδάκι με φουσκάλα, όχι από αυτά που πίνετε εκεί στα μνήματα που είναι νεροζούμι, να πούμε, κτλ. Εντάξει. Και η κυρία Μέρη ξεχωρίζει και τις αυτές, έτσι. Βρέσκει τη μια πεθερά, δεν μιλάει με την άλλη. Στον επάνω όροφο η μία, στον κάτω όροφο η άλλη. Μην γίνει κανένας αχταρμάς εκεί, καμιά φασαρία. Λοιπόν. Κομωτήριο. Το κομωτήριο, εκεί που γίνεσαι ωραίος. Έκανε δύο ομορφιά. Πες το κομωτήριο. Κομωτήριο Εύη. Κυρία Εύη. Ολύμπη, δύο μαγαζιά. Έτσι. Δύο χώροι φανταστικοί. Το ένα κομωτήριο, το άλλο είναι Φομπιζού. Χτένισμα. Περμανάντ. Έτσι. Το άλλο είναι Ολύμπου 31. Το άλλο είναι Ολύμπου 31. Τι είναι. Εστιτική. Εκεί κάνει πεντικιούρ και μενικιούρ. Α, και μασάζ. Έτσι. 10 φράγκα το μισάωρο. Έτσι. Εκεί έγινε άνθρωπο. Πήρε τι τρίγε από τη μύτη. Πήρε τι τρίγε από τα φρύδια, από τα αυτιά. Γιατί όλοι ουρακοτάνκι κοίταξε τα. Κι εγώ δηλαδή δεν είμαι κανένα καλό. Ρεμπέτα Σκέρ. Ρεμπέτα Σκέρ. Να πα εκεί, έχει φοιτήτριε. 10 ευρώ το άτομο, ό,τι φας, ό,τι πιει. Φιλαράκι καλό, πολύ καλή μουσική. Θα πάμε μια μέρα, μα έχει καλέσει να κάνουμε ένα σόου. Πολύ καλή μουσική, πολύ καλό κρασί. Ό,τι φας, ό,τι πιει, 10 ευρώ. Φοιτητέ σοριδών. Αλλά έρχονται και άλλοι και γίνονται γνωριμίες πολλές. Είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, και φυσικά ο Μπανιώτης ο γιατρός, εκπληκτικός, βελονιστής, φίλος. Ο βελονισμός, λέει, είναι η ιατρική θεραπευτική μέθοδος που ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει δώσει πολλές ενδείξεις, όπως μυοσκελετικά νοσήματα, οσφυαλγίες, ισχυαλγίες, ό,τι σαβουριά έχεις, πηγαίνεις εκεί, σου τραβάνετε τις βελόνες και γίνεσαι περδίκι, έτσι. Αθρίτιδες, κακώσεις, στενοντίτιδες. Επίσης, επιταχύνονται θεραπείες χωρίς φάρμακα και τοξικά. Ξέρεις, αυτοί οι οποίοι είναι και της ομοιοπαθητικής, ταιριάζει να πάνε στο φίλο μου τον Πανιώτη. Με φυσικό τρόπο ανώδυνα. Άλλες ενδείξεις, αδυνάτισμα, θες να δυνατήσεις. Μείωση βουλιμίας, χλάπα της, ο κόκκινος, έχει κάνει κάτι, ένα κεφάλι σαν το Βενιζέλο. Τοπικό αδυνάτισμα. Πώς τα λένε τα άλλα που βγάζουν οι γυναίκες, ραγάδες, άμα γίνουν γριές κτλ. Πώς τα λένε τα άλλα που βγάζουν σαν κρέμ καραμελέ που είναι ο κόλος τους κτλ. Κυταρίτιδες. Ωραία. Λοιπόν, ηλεκτροβελονισμός, λιπομέτρηση και συνεργασία με διαιτολόγο. Και απέκδεια παππού προς την νικοτίνη. Πάμε να τους δούμε. Τσιριμπόμ. Τι τσιριμπόμ. Δεν μου το έγραψες εδώ. Ανακύκλωση τσιριμπόνι. Τσιριμπόνι, συγγνώμη, αυτός ο τράγος μέσα δεν μου δώσε το σκηνικό, αλλά έχω μάθει ότι είσαι από τους καλύτερους. Άμα θέλουμε να πετάξουμε κανένα μάξι εκεί στα σκουπίδια, κανένα αυτό κτλ. Στο τσιριμπόνι. Παίρνα τώρα βλαχοπάοξι 0-0. Έλα με το αζημίο. Θέλεις να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sport Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με bonus. Δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sport Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση. Ανοίγεις ραδιόφωνο, μαύρες ειδήσεις. Πας στην τηλεόραση, σου τοποκρατούμε την κρίση. Μπαίνεις στο ίντερνετ, θα πληρώσουμε δις. Φάτσα κάρτα η Μέρκελ. Και δεν πάω στο Ρεμπέτα Σκέρ να ξεδώσω, να φάω με την ψυχή μου, να πιω, για να ξεχάσω και να διασκεδάσω. Ρεμπέτα Σκέρ, άφθονο ποτό, καλό φαγητό, ζωντανή μουσική. Με ορχήστρα που ξυπνάει το παλιό καλό γλεντζέ που ξέχασε στα τελευταία χρόνια. Μόνο με 10 ευρώ το άτομο. Τρώτε και πίνετε χωρίς περιορισμό. Ρεμπέτα Σκέρ, το μπάζι 4 γωνία με Δελφών, περιοχή Μπότσαρη. Για κρατήσεις 2310-865-001. Παρακαλώ! Κλειδαράζει εκεί. Είμαι ανατολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε! Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι, να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε, ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφών 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία.
Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευση. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύα εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Τηλεφώνη 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Θέλεις να πετάξεις κάτι που δεν το χρειάζεσαι και να κερδίσεις από 100 έως 1000 ευρώ? Βεβαίως! Την πεθερά μου! Αδελφοί Τσιλιμπόνι, εμείς δεν σας πληρώνουμε για να πετάξετε την πεθερά σας. Ερχόμαστε άμεσα. Εκτιμούμε δωρεάν το παλιό ή τρακαρισμένο αυτοκίνητο, ακόμη και το φορτηγό σας, και σας πληρώνουμε άμεσα από 100 έως 1000 ευρώ ανάλογα με την αξία του. Αναλαμβάνουμε δωρεάν όλη την νόμιμη διαδικασία από την ΕΔΟΕ. Αδελφοί Τσιλιμπόνι, πληρώνουμε από 100 έως 1000 ευρώ για κάτι που δεν χρειάζεστε. Διασταύρωση Νεοχορούδας, στον παλιό δρόμο Κυλκής. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου όμως, ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας. Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομμωτήριο Έφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Αντάβιες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομμωτήριο Έφη. Ολύμπου 23. 231-0515-017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Έφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Έφη. Ολύμπου 31. 231-0555-703. Το ιατρικό κέντρο βελονισμού του ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να υποφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Ο βελονισμός αποτελεί την πιο αξιόπιστη ιατρική θεραπεία σε παθήσεις του μυοσκελετικού όπως οσφιαλγία, αυχεναλγία, αρθρίτιδες, ρευματοπάθειες, σε παθήσεις του νευρικού συστήματος, ημικρανίες, αϊπνίες, στρες, άγχος και κατάθλιψη. Ο βελονισμός είναι ιδανική θεραπεία για άτομα τα οποία θέλουν να χάσουν βάρος, καθώς μειώνει την όρεξη και τη βουλιμία. Ενεργοποιεί το μεταβολισμό, οδηγεί την ψυχική ηρεμία και προκαλεί τοπική λιπόλυση και σύσφυξη. Με το συνδυασμό βελονισμού, ισορροπημένης διατροφής και σωματικής άσκησης, τα αποτελέσματα είναι άμεσα και ορατά. Ο βελονισμός αποτελεί ιδανικό σύμμαχο σε όποιον θελήσει να διακόψει το κάπνισμα γρήγορα, χωρίς πόνο και παρενέργειες. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 231-0-282-400. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γάριδο, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακή, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επιδαύρου 30, κάτω Τούμπα, στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιά και συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλακρέ με μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 231-0922-710. Λοιπόν, μη γυνογλαγωγία, πάμε γρήγορα στα θέματα. Δεν γουστάρω αυτά τα μακριά κτλ. Ο κόσμος τώρα 12 η ώρα και 4 θέλει δράση. Λοιπόν, έχουμε πολλά θέματα. Μάτε. Έχουμε το τρομπόνι του ΠΑΟΚ με τον Πανετολικό για άλλη μια φορά. Έχουμε τον Άρη να κερδίζει και τον Κο και να παίρνει συμμετοχή και η Αργενή να είναι σαν του χαζοχαρούμενο. Ποδέ σαν τον Κόκε. Ο Μπερμπάτοφ φυσικά μας δικαιώνει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Βούλγαρο. Δικαιωθήκαμε από Σεπτέμβριο.
για Όλσεν και Μπερμπάντοφ. Τους γλύφτες για να πουλήσουν κανένα φίλο. Και εγώ είμαι γιόρεκα για τον Τζιόλι. Έχει ψωμί και για σένα. Άσε, ο Τζιόλι θα τον αφήσει. Έχει ψωμί και για σένα. Έχει ψωμί και για κανένα τον Τζιόλι. Πού είναι η ώρα. Για να πούμε για σένα. Παιδιά, επειδή κυκλοφόρησε πολύ από το μεσημέρι το ακούω. Έστειλε η ΠΑΕ ΠΑΟΚ τα ονοματεπώνυμα, τα κινητά κατόχων διαρκείας για να στέλνει ο Τζιτζικώστας. Ψηφίστε με. Ναι. Ναι. Τέλος, οκ. Γιατί αυτό τι είναι δηλαδή τώρα, μου φύγει, τι είναι αυτό. Απαράδεκτο είναι αυτό. Απαράδεκτο. Με τι είναι δηλαδή, απαράδεκτο. Εσύ γιατί το λες αυτό. Καταρχήν δεν το πάω εγώ. Ναι. Θέλω να με δείρει. Όχι, τι να σε δείρω μπορεί τώρα. Τι είναι αυτά που λες τώρα. Ψήματα. Όχι, τώρα γιατί το λες αυτό. Τώρα δύο παιδιά παοξίδες. Ναι. Καλησπέρα Γιώργο. Ναι. Το λες ανείδηση δηλαδή, τι το λες εσύ τώρα. Βρε παλικάρι μου, αν το παιδί μας σου πούτε τώρα. Λες τώρα εσύ γιατί, για ποιο λόγο αυτό. Το λέει, το λέει. Να απαντήσω. Να απαντήσει, ναι. Απάντα. Δύο παιδιά σου πούτε παοξίδες. Λέει, δεν ξέρω. Έλα ρε αρρώστια, έλα μωρή αρρώστια. Μπαίνει ο Κόκε. Αλλαγή. Εσύ και ο Κόκε. Μένου. Αντέλα. Μπαίνει ο Κόκε. Τι γίνεται, ρε αυτό. Έλα, έλα, έλα. Ο στάρ του Hollywood έμεινε στη χαλάστρα, ρε πως. Αυτό λέω. Φίλε, είδα που μπήκε ο Κόκε και σε θυμήθηκα, ξέρω. Έλα, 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 μπροστά από την κάμερα, έλα μπροστά από την κάμερα. Ωραίο pullover. Μ' αρέσει, όπως πρέπει να κάνει ένα στάρ, αγνοεί όλο το συνεργείο. Ναι, έλα, περπάντα. Πιστεύω ότι ο Τζόνι Ντεπ μια ματιά θα ρίχνε. Αυτός τίποτα, δεν υπάρχει. Σόδα. Σόδα. Για τα μικρά. Καλά, έφερε και ο Τζόρνταν, φέρνεις και εσύ. Πήρα χωρίς αλκοόλ. Πήρα χωρίς αλκοόλ. Άφησε σε μένα γιατί θα παίζω Champions League. Πήρα με αλκοόλ. Πήρα με αλκοόλ. Έλα. Πάρε καρέκλα. Ναι. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, αλλά δεν. Ευχαριστώ, δεν πίνω. Α, το προηγούμενο ρε εσύ, έχω μήνυμα. Κοιτάξτε να δεις τι γίνεται. Μικρόφωνο έχουμε. Ναι, ναι, εκεί, εκείνο. Κάτσε, θα μου τα πεις μετά εσύ για το... Ναι. Δεν μπορούμε να πιω εκεί. Θα καθούμε εμείς. Κάτσε, κάτσε, ναι. Τι έγινε, γιατί σου έβρεσε τα φρύδια τώρα που θα πει. Περιμένω να ακούσω. Περιμένει να ακούσει τι έγινε. Σα έδωσε δυστυχώς πάλι ο ΠΑΟΚ τροφή να κάνετε από που ξέρετε να κάνετε χρόνια. Σας παραδέχομαι. Δεν φταίτε εσείς, δεν είναι η ομάδα. Αν έγινε αυτό που μου λέτε ότι έγινε, είναι απαράδεκτο. Ότι έστειλε το Τζιτζικό στα SMS. Είναι απαράδεκτο. Εντάξει, δεν πειράζει. Τι έστειλε το Τζιτζικό στα SMS. Έστειλε στου παοξίδε. Καλά, αυτό τώρα τι είναι, ρε μαρέ. Λοιπόν, 380 ευρώ μισθό. Ναι. Σκέψου τώρα, εγώ πολλά γράμματα δεν ξέρω. Σάματησε εγώ τα ούτε σχολείο πήγα. Ναι, ναι. Ένα ευρώ έχει ένα ψωμί. Ένα ευρώ και δεν βάζω τα βραχιά μου. Ένα ευρώ έχει ένα ψωμί. Ναι. Και τρία ευρώ μια σαρδελομάνα. Σαρδελομάνα. Ναι. Σαρδελομάνα τι είναι, η μάνα τη σαρδέλα. Δεν ξέρει τι είναι. Τι να ξέρει. Οι σαρδέλε είναι μεγάλε. Α, οι μεγάλε. Ναι. Αυτές που δεν σέρβα σαρδέλα και ένα ψωμί θέλει 320. Ναι. 380 ο μισθό. Ναι. Τα άλλα που μπαίνουν. Είστε... Δεν συγκινούνται, τους κόβουν μισθό. Άκου, άκου τι λέει. Σπέρνει τα σπίτια. Σπέρνει τα σπίτια. Σκόβει τα ρεύματα. Ναι, ρε, αριστερά θέλουμε. Δουλειές δεν έχει. Αριστερά θέλουμε. Και μαλώνουμε για Ολυμπιακό Παναθηναϊκό. Ναι, ρε, αριστερά θέλουμε. Εκτός κι αν οι Παναθηναϊκοί να είναι τόσο πονηροί. Εντάξει. Φοβήθηκαν το διασυρμό. Ναι. Γιατί το μυαλό μου εκεί πάει τώρα σε αυτό το πόγι. Ένα φοβήθηκα να μην είχα λεφτά να πω. Οπότε... Και σε λέει κόψτε το γιατί θα έχουν σωστό. Πρόβλημα. Είναι εκτός συναγωνισμού Ολυμπιακός. Σωστό, σωστό. Λοιπόν, αλλά τόσο ηλιθιότητα. Κανένα σπίτι στα χέρια ιδιοκτήτη. Κανένα σπίτι στα χέρια ιδιοκτήτη. Σπουντάνα στο μαγκάλι. Ναι, κάτω ιδιοκτησία. Κανένα σπίτι στα χέρια του, δηλαδή θα αγωνιστείς, θα πάρεις ένα σπίτι και στον πάρουνε. Ναι, ρε, κουμπισμός. Ε? Και αυτό είναι το δίκαιο τώρα, ε. Εσύ δεν έλεγες να ψηφίσουν Τσίπρα γιατί χειρότερα δεν έχει. Εγώ καταρχήν είπα... Δεν το έλεγες αυτό. Εγώ καταρχήν είπα, εάν ψήφιζα, επειδή είσαι καλά που ομολόγησες, είσαι αγράμματος και δεν ξέρεις γράμματα. Επειδή, είσαι αγράμματος επειδή, και δεν ξέρεις γράμματα. Είναι αγράμματος, λέει, δεν ξέρω γράμματα. Έτσι είπε. Λοιπόν, και θα τα πω όπως τα ξέρω. Καταρχήν, εγώ είπα, εάν ψήφιζα, θα ψήφιζα Λεβέντη. Δεν είπα Τσίπρα. Ναι, αλλά για τον Τσίπρα δεν είπα εγώ τέτοιο πράγμα. Είπε ωραία πράγματα. Φυσικά, φαντάσου τώρα, όταν γίνεται ένα δημοψήφισμα. Όταν βγήκε και είπε θα τους χορεύει και τελικά άρχισαν να μας χορεύουν αυτοί. Και έβγαλε δημοψήφισμα και ο κόσμος ψήφισε όχι. Και αυτός πήγε στο ναι και ξαναβγήκε πανηγυρικά. Τότε... Καταλαβαίνετε λοιπόν ο κόσμος πόσο αγανάκτησε από τους προηγούμενους. Εδώ σε παραδέχομαι. Λοιπόν, εγώ πάλι τολμάω και λέω τους προηγούμενους τους έχω συγχαθεί. Τόσα έχουμε τραβήξει με τον Τσίπρα, αλλά τους προηγούμενους τους συγχαθήκαμε. Όταν ο Θεός θέλει να πάει για χέσιμο. Μαρινέλα, δηλαδή. Τραγέλαφο σήμερα τη Νέα Δημοκρατία, τι γίνεται να πει. Όταν ο Θεός θέλει να πάει για χέσιμο, λέει την παιδιά βγάζει.
Για σένα το είπα δηλαδή, δεν το είπε για μένα. Γι' αυτό και εγώ είχα μια φαγούρα. Ναι, εντάξει. Την πατούσα κάτω. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε λίγο. Εμείς στο ποδόσφαιρο, ακούς μικρέ. Ναι, μικρέ. Βίβα μεγάλη μπάρτσα. Ναι. Και εσύ και ο Αλέφαντος. Ναι. Και ο Ασλαμάς με το νησί του. Ναι. Και η Μάργαρε Θάτσερ. Για το νησί μιλά, τι λέτε. Άλλος ένας μύθος. Άλλος ένας μύθος που είπατε, που λέγατε ότι ο Μέση γατάκι. Οκτώ ομάδες πάνε λοιπόν την ξεφτύλισε τη Βασίλισσα. Σωστό είναι τεσ. Βίβα. Τι λέτε εσύ, στο νησί. Βίβα μεγάλη μπάρτσα. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Για το οποίο εγώ σαν ανεξάρτητος ναι. πληρώνω για να δω. Πληρώνω για να δω. 4-3-3 από την εποχή, από την εποχή, 4-3-3 από την εποχή 20 χρόνια τουλάχιστον. Ναι. 4-3-3. Να κάνω λίγο μια ερώτηση. Από, συγγνώμη λίγο. Κάτσε να μάθουμε. Από την K7 4-3-3. Ναι, K8, K9, σωστό, K11, 13, 15. Όποιος πηγαίνει μαθαίνει τα παιδιά του. Ένα πράγμα σαν τον ΠΑΟΚ δηλαδή. Κάθε εβδομάδα. Ένα πράγμα σαν τον ΠΑΟΚ. Δεν έχουν τέτοιους οπαδούς αυτοί. Σαν τον ΠΑΟΚ. Δεν έχουν τέτοιους οπαδούς. Γκρίνια. Τι έχουν οι οπαδοί του ΠΑΟΚ. Σε κάθε στραβό γκρινιάζουν. Ω βαρύ είναι αυτό που λες. Βαρύ. Εγώ. Εγώ τι είπα βαρύ. Τι βαρύ, τι είναι. Τι δεν έχουν ποδοσφαιρική παιδεία. Τι βαρύ δηλαδή. Το βαρύ ποιο είναι. Γιατί είναι, δεν σε κάθε αποτυχία γκρινιάζουν. Καλά κάνουν. Ο Τζόρνταν κατηγορεί τους οπαδούς του ΠΑΟΚ. Όχι, δεν κατηγορώ. Κάνεις λάθος. Αυτές είναι κουβέντες δικές σου. Όχι, είναι τοποθέτηση. Ναι, τοποθετώ. Και όμως, άμα δεις 1000 άτομα στην κερκίδα, 1000 προπονητές. Αφού ψηφίσαν το Φίλι για υπουργό. Ναι. Εγώ το Φίλι αν είμαι αφεντικό, δεν το προσλαμβάνω ότι για θεωρώ συμπουρδέλο. Σε μπουρδέλο θεωρώ δεν υπάρχει. Κατσά δεν είναι. Οικοανοχή τα λέτε. Θα είστε ευπρεπεί. Λοιπόν, όμως εγώ έχω μάθει. Δεν το βρήσαμε. Εγώ έχω μάθει. Λέω αν είμαι αφεντικό που το πουλάσαμε. Δεν το βρήσαμε τον άντρα. Σωστά είναι. Τον άντρα τη χρονιά. Σε συζήτηση. Τον άντρα τη χρονιά. Σε συζήτηση στο καφενείο. Κουράγαμε δύο πόδια. Και 1,5 εκατομμύριο πόντι με μύτες σουβλερές και κεφάλια τρίγωνα κάθονται προσοχή σε αυτή την κουράδα. Εντάξει τώρα, μην το πάρει. Εντάξει. Είναι. Οι πόντιοι είναι, τι θες να κάνω. Να, πόντιος, να τους. Τι. Αφού ο Βλάχος έχει άποψη για τους πόντιους, τώρα τι να το πω. Μειοψηφία πάντως είσαι Μένιο αυτό. Ο Βλάχος και σε παραδέχομαι. Έχει άποψη για τους ο Μένιος είναι μειοψηφία ότι και σε παραδέχομαι. Ο Φίλης είναι αμόρφωτος και είναι στο Υπουργείο Μόρφωσης, το μάθαμε, το γνωρίσαμε και αυτό. Είναι αμόρφωτος. Κοίταξε. Είστε Υπουργείο Μόρφωσης. Ο Μένιος αλλά αυτό να μας τα πει πιο μορφωμένα και ο Βλάχος. Κλείνω απόψε. Το σκύλι έχει ο Θεός, όχι απλό σχέση μου. Το τιμά καταρχήν το Μένιο γιατί είναι μειοψηφία. Γιατί εγώ στη Χαλάστρα έχω τα συζητήσει σε γνωστό καφενείο της πόλης. Ναι. Όλοι λέγανε μπράβο στο Φίλι και βρίζαν τους πόντιους οι Χαλαστριανοί. Η Χαλέστρα. Φυσικά. Τι κάνατε. Βρε είδες Βλάχο στο Μαντρί. Βάρα την κάπα δεν το δεις στο Βλάχο. Και μετά εκτός αέρα μπορώ να του πω και τα ονόματα. Μπράβο στο Μαντρί. Σταμάτα. Σταματήστε. Τέλο πάντων. Λέγε ρε. Δε τι γίνεται, Κωστή. Ναι. Θέλω να πάρω ένα παντελό. Για ένα παντελόνι. Παντελόνι, εγώ πού να το πάρει. Τώρα μάλλον δουλεύαμε να κάνουμε κανένα φράγκο να πάω πάρω ένα παντελόνι. Ναι. Ολόκληρη η Θεσσαλονίκη. Ναι. Συμφωνώ, φίλε. Συμφωνώ. 148 βιτρίνες ναι. Δεν έχει ένα αντρικό παντελόνι. Τι έχει, γυναικεία. Ξέρω, ξέρω πού στρέψαν τα πάντα. Εκεί πάντα δηλαδή, είναι πολύ στενά. Πολύ στενά. Δηλαδή, όχι, όχι. Είμαστε δηλαδή, αδερφές ήρθου άντρας από το χωριό τώρα. Δεν υπάρχει. Οι παλιοί ραφτάδες. Οι παλιοί μάγκες πήγαν στα μπουζούκια για 4 μέρες. Μην θα φάω κόλληβα. Να σκοθούν. Και να γίνει. Τι πόπε. Στοπ, μην το πει. Τέλο. Βρήκε παντελόνι. Πού να βρει παντελόνι. Να ξεπούστρεμε να πούμε. Ναι. Να κάνω λίγο μια τοποθέτηση. Ναι. Τι μαλακά, μαλακά, δεν κατάλαβα. Για το φίλο μου το Μένιο. Σιγά, να μην μαλακά, μαλακά, μαλακά. Τι λέω λίγο κάτι. Εσύ θα κάνει την Τετάρτη την πρώτη σου ήττα. Ποιο. Στο πρωτάθλημα. Μέσα στην Τολεμαϊδα. Στο πρωτάθλημα που παρακολουθώ εγώ και ο Μάριος, ναι. Σε αυτό το ξερονήσι, σε αυτό το νησί χωρίς ποδοσφαιρική παιδεία, πρώτη ομάδα, ξέρεις τι λένε, Viva Leicester, πρώτη είναι η Leicester. Ποδοσφαιρική παιδεία υπάρχει στο νησί. Ο πρώτος από τον πέμπτο έχουν ένα βαθμό φέτος, βλέπω, έχουν το καλύτερο πρωτάθλημα. Αυτό. Εσύ τώρα για να αυτό το πεις αυτό έπρεπε να τη δεις στην κορυφή τη Leicester δηλαδή. Όχι, δεν πάντα το έλεγα. Απλά τώρα που είπατε για το λοιπόν, νησί, γι' αυτό. Καταρχήν είμαστε καλεσμένοι στο Εορδαϊκός Άρης. Από τον πρόεδρο είναι φίλος μου ο Λάκης. Με είπε ρε παιδί μου, είσαι καλεσμένος, έλα. Και εγώ λέω, μόνος δεν έρχομαι, άμα είναι να πάρω και το ραπτόπουλο. Βεβαίως μου λέει. Τσίπουρα θέλετε αυτά, θέλετε. Και συνέντευξη στο τέλος όποιους ποδοσφαιριστές θέλουν. Ναι. Και όχι μόνο. Λοιπόν, Τετάρτη, 3 ώρα το μεσημέρι. Είναι καλό αυτό, ναι. Θα είναι και Αργιανή εκεί. Σε πάρουμε και σένα, Μαρία. Κάθεται ο Μαντζουράκης. Ακόμα Τζόρντα δεν θα χαιρόμουν για τέτοια πρόσκληση. Κάθεται ο Μαντζουράκης από το 65 και μετά δεν μπορούν να παυτώσουν ούτε καθισμένο. Ναι. Κάθε το Μαντζουράκη. Κάθε.
και δεν το κατακρίνω. Καθόταν και ο Χατζάρας μέσα στο Χαριλάου με το Εγάλεο. Ναι. Είναι συναισθήματα και αυτά έχουν αυτοί. Χάβο, Δερμετζάκη, Μαντζουράκη, Καραγεωργίου. Είναι μια. Δεν το. Ο Ηρακλής έχει το. Τον Κοφίδη, τον. Ο Άρης έχει τον Αναστόπουλο. Ναι, ρε παιδί μου. Ναι, ρε, δεν το κατακρίνει, είναι... να πούμε. Είναι ο μόνος που δεν κατάλαβε, ρε. Τι να κατάλαβα. Με αυτά που λες δεν τα καταλαβαίνει κανένας. Είναι ο μόνος που δεν κατάλαβε και μιλάει. Τι άλλο, ποιο θέλει στο Μουρίνιο να φέρουνε. Δεν μπορούν να απαυτώσουν ούτε τον καθισμένο. Μπράβο, μ' αρέσει έτσι πως το πω. Να κάνω μια ερώτηση. Με τη Νέα Δημοκρατία τι έγινε, δεν παρακολούθησα. Βγήκε. Δεν λοιπόν, γίνεται. Άλλη μεγάλη ξεφτύλα. Έλα. Ακυρώσαν τις εκλογές. Γιατί. Πιθανόν να τις αναβάλανε. Γιατί. Γιατί λέει δεν ήταν καλά δομημένο το σύστημα όλο να τις κάνουν το τεχνικό κομμάτι. Ναι, ναι. Ποιος ξέρει τι μαγειρεύεται. Ναι, όλο το νου σου το ποιος ξέρει τι μαγειρεύεται. Από κάποιον μαγειρεύτηκε αυτό. Λοιπόν, από κάποιον. Προφανώς ήταν τα αποτελέσματα πάνω ανάποδα και το δώσανε. Ποια ήταν τα ανάποδα. Πώς έχει το δικαστήριο, ρε φίλε. Ό,τι δεν θέλει το σύστημα. Εις βάρος του ΠΑΟΚ δηλαδή. Όχι, ποιος ΠΑΟΚ ρε φίλε. Λοιπόν, επειδή ο Τζικός... Ό,τι δεν θέλει το σύστημα. Τι λες, Ραλίτα, μας έχεις στείλει. Τι έχεις στείλει, Ραλίτα. Λοιπόν, ελάτε από εδώ, ελάτε και οι τρεις από εδώ. Το πρώτο, οι κορίτσια, έρχονται τα ωραία παιδιά της Θεσσαλονίκης. Ένας. Έλα και οι δυο και τα δίδυμα. Αυτή η νέα γενιά της πόλης μπροστά. Ελάτε εδώ από πίσω. Τα δίδυμα είναι πολλά. Ποιοι είστε εσείς και τα αδέρφια. Ποιοι είστε. Τα δίδυμα χωριστά. Ποια εκπομπή κάνουμε για τον Κωστή τώρα. Βαθύ κάθισμα. Να φαίνεσαι. Να δει και καμιά γυναίκα την εκπομπή γιατί με εμάς δεν πρόκειται. Τα δίδυμα είναι φιλαράκια μου. Backstage πλάνα. Τι είναι. Μιλάτε ελληνικά και κατανοητά. Θα βγάλει τα καλύτερα πλάνα, ρε. Αυτό είναι το backstage. Τα καλύτερα πλάνα, τα καλύτερα backstage. Μίλα στον τρόπο. Λέγε. Λοιπόν, είστε μια εκπομπή, τι πες να καταλάβουμε. Δικτυακή προς το παρόν. Δικτυακή. Ναι. Κάνουμε συνέντευξη τον Κωστή τώρα από το πουλό, εσένα. Κάνα τετράμινο μου κάνετε συνέντευξη. Ναι. Τι να κάνουμε τώρα. Ταινία με ήταν θα είχε γυριστεί. Και ήρθαμε εδώ να κάνουμε backstage πλάνα. Ναι. Με ασλαμάκι, ραπτοπ. Backstage. Είμαστε προς το τέλος της. Τελειώνουμε. Τι, αν θελήσεις και εσύ να επικοινωνήσεις με το τηλέφωνο, θα το κάνουμε και το πιο. Πολλά, πολλά θες. Τώρα είμαστε full season. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ. Εμείς. Καθίστε να δείτε να την εκπομπή. Να πάτε στο καλό. Καλή επιτυχία σε ό,τι κάνετε. Έτσι. Και να ξέρεις ότι. Πρωτοκουεδάκια, μια εικόνα. Μια εικόνα, χίλιες λέξεις. Ωραία. Δικό σου είναι αυτό, ή. Μπρακού. Πιάσει τη μία εικόνα. Μπρογκουιδάκια. Εντάξει. Διάλειμμα. Πάμε διάλειμμα. Αν είσαι ταλέντα. Διάλειμμα. Απλά κλαίω έτσι σήμερα. Because we are your friends. You never be alone again. Μου καμό. Μου καμό. Ολοτερρορίστα. Harlem shit. Θέλεις να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sports Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με bonus, δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ, δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sports Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση. Ανοίγεις ραδιόφωνο, μαύρες ειδήσεις. Πας στην τηλεόραση, σου τοποκρατούμε την κρίση. Μπαίνεις στο ίντερνετ, θα πληρώσουμε δις. Φάτσα κάρτα η Μέρκελ. Και δεν πάω στο Ρεμπέτα Σκέρ να ξεδώσω, να φάω με την ψυχή μου, να πιω, για να ξεχάσω και να διασκεδάσω. Ρεμπέτα Σκέρ, άφθονο ποτό, καλό φαγητό, ζωντανή μουσική. Με ορχήστρα που ξυπνάει το παλιό καλό γλεντζέ που ξέχασε τα τελευταία χρόνια. Μόνο με 10 ευρώ το άτομο. Τρώτε και πίνετε χωρίς περιορισμό. Ρεμπέτα Σκέρ, το μπάζι 4 γωνία με Δελφών, περιοχή Μπότσαρη. Για κρατήσεις 2310-865-001. Θέλεις να πετάξεις κάτι που δεν το χρειάζεσαι και να κερδίσεις από 100 έως 1000 ευρώ? Βεβαίως! Την πεθερά μου!
Αδελφοί Τσιλιμπόνι, εμείς δεν σας πληρώνουμε για να πετάξετε την πεθερά σας, ερχόμαστε άμεσα. Εκτιμούμε δωρεάν το παλιό ή τρακαρισμένο αυτοκίνητο, ακόμη και το φορτηγό σας και σας πληρώνουμε άμεσα από 100 έως 1000 ευρώ ανάλογα με την αξία του. Αναλαμβάνουμε δωρεάν όλη την νόμιμη διαδικασία από την ΕΔΟΕ. Αδελφοί Τσιλιμπόνι, πληρώνουμε από 100 έως 1000 ευρώ για κάτι που δεν χρειάζεστε. Διασταύρωση Νεοχορούδας στον παλιό δρόμο Κιλκής. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου όμως, ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας. Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομμωτήριο Έφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Αντάβιες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομμωτήριο Έφη. Ολύμπου 23-231-0515-017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Έφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Έφη. Ολύμπου 31. 231-0-555-703. Παρακαλώ. Κλειδαράζει εκεί. Είμαι ανατολική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφόν 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές θωρακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύα εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Τηλεφώνη 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού του Ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να υποφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Στο Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού, παράλληλα με το βελονισμό σώματος, γίνεται εφαρμογή ηλεκτροβελονισμού, οτοβελονισμού, εφαρμογή λέιζερ και διαθερμιών. Τα αποτελέσματα του βελονισμού είναι εντυπωσιακά, συμβάλλοντας στην πλήρη υγεία και ευεξία του ατόμου χωρίς λήψη φαρμάκων. Ο βελονισμός αποτελεί το μακροβιότερο ιατρικό σύστημα όλων των εποχών. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει καταρτήσει ένα μεγάλο κατάλογο με τις ενδείξεις του βελονισμού. Ο βελονισμός, σε αντίθεση με πολλά φάρμακα, είναι μη τοξικός με μηδέν παρενέργειες. Ο βελονισμός απευθύνεται σε όλες τις ηλικίες και είναι απόλυτα ασφαλής. Οι βελόνες είναι αποστηρωμένες, πάρα πολύ λεπτές και μίας χρήσεως. Ο γιατρός, ειδικός παθολόγος, είναι ειδικευτής στο βελονισμό με μετεκπαίδευση στο νοσοκομείο του Πεκίνου της Κίνας. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 2310-282-400. Ουζερή Ψαροταβέρνα Πορφύρα. Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γαριδό, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακή, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Ουζερή Ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επιδαύρου 30, κάτω Τούμπα, στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιά και συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλακρέ με μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 231-0922-710.
Λοιπόν, λίγο για μπάλα να πούμε πέντε πράγματα. Κάτσε, μου φαίνεται αυτό εκεί. Για πες για μπάλα. Είδα τον Πάκο τον Πανετολικό. Αμάν. Και με δεκάρι τον Μπερμπάντοφ. Αμάν. Σέντερ φορ τον Μακ και τον Κλάους. Ροντρίγκες αριστερά και ο οποίος τον έφαγε λάχανο ο Μίγας. Μεγάλη εμφάνιση ο Μίγας. Για πλάκα. Μεγάλη τον διέλυσε. Καλύτερη εμφάνιση. Ο Μίγας με αυτή την. 21 χρονών. Ναι, εγώ νόμιζα ήταν ο Μίγας που έπαιζε στον Πασεραϊκό. Στην Καλονίνη. Ναι. Τον μπέρδεψα. Φοβερά σωματικά προσόντα και στόπερ μπορεί να παίξει. Δύο επιθετικούς. Και εξτρέμ μπορεί να παίξει και μπακ μπορεί να παίξει. Τον διέλυσε. Τον Έντι Μέρφη τον διέλυσε. Και τον έβαλε ο Ματζουράκης εκεί πάρα πολύ καλά. Γιατί ό,τι κίνδυνος μπορούσε να περάσει ήταν από εκεί. Πρώτον. Δεύτερον. Το ότι είναι απατεώνας ο Μπερμπάντοφ ποδοσφαιριστής φάνηκε και σήμερα. Πάντα έτσι ήταν, έτσι. Απλά τώρα ένα λογικές επιδεινώθηκε. Ένα μπλαζέ ύφος. Κοίταξε, τώρα σήμερα λίγο. Δεν μιλάμε για Μπερμπάτοφ. Όλη η ομάδα ήταν απαράδεκτη. Σταμάτα λίγο. Δεν μιλάμε για Μπερμπάτοφ. Σταμάτα όλοι. Δεν μιλάς για Μπερμπάτοφ. Κρύφτηκε πίσω από τον Κάτσε και από τον Κολάσα. Θα μιλάτε Κολάσα. Για τον Τζιόλι σήμερα. Πήγαινε η μπάλα στα πλάγια στο Ροντρίγκες για να κάνει σέντρες. Εκεί αυτός ήταν ο ΠΑΟΚ. Λοιπόν, αν ήμουν ο Σαββίδης, ένα λεπτό ρε παιδί. Αν ήμουν ο Σαββίδης, θα του έλεγα. Να συμβηθήσω κι εγώ, θα τον έδιω. Άντε ρε φίλε. Βγαίνει τέτα τέτ. Ναι. Ο Μπερμπάτοφ. Ναι. Και είμαι εγώ πρόεδρος και συμπληρώνω 1 εκατομμύριο το χρόνο. Δύο. Και δεν λέω, δεν με νοιάζει. Ναι. Και δεν λέω βγάλε με πάρε με τάμπλ και τέτοιο. Ναι. Βγαίνει τέτα τέτ ρε Μπερμπάτοφ. Και κλωτσάς την μπάλα όπου να είναι. Και εγώ που είμαι πρόεδρος τη συμπληρώνω. Τάγκαρ. Όχι ταγάρι, ταγάρ. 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 Βρωμοτάγαρο να πούμε, πεινασμένοι. Έρχεσαι εδώ, τι κάνεις τώρα. Πεινασμένος. Τι κάνεις τώρα. Αυτό τώρα το μπλαζέ πάρει τηλέφωνο, φίλε. Αυτό να σκοθεί ο Χρήστος ο Δημόπουλος για σέντρε φορ, να του πηδάει 2 εβδομάδες ο Μπερμπάτοφ. Και τι κάνεις να μου τρέξεις. Γιατί, ας σου πω κάτι. Για πες μου, ναι. Όλη η ομάδα να, ήταν... Να σου πω φόρια τώρα στον ΠΑΟΚ. Άσε, τα ξέρουμε, δεν χρειάζεται. Φόρια. Λοιπόν, τα ξέρουμε αυτά, ρε. Άκου να δεις. Φόρια. Όταν η ομάδα είναι όλη απαράδεκτη. Φόρια. Δολοφόνια, ρε. Μες στην Τούμπα. Είναι ξεφτύλα να μιλάμε για έναν. Ασπρόμαυρα την Τουβάρια, ασπρόμαυρο κόσμο, ασπρόμαυρα αυτά. Respect και στους δύο. Είμαι φόρ στην Τούμπα, δεν θα τον κόψει τα δίχτυα. Άρα, Σεμπάστιαν Μπακ, φίλε. Άστο, γάμισε. Μίλα, ρε, σε απαντάει. Δεν απαντήσω, τελείωσε. Εγώ σε μένα δεν απαντάει. Μίλα, ρε. Τι μάλλον... σταματάει την πάρτι που πετάει έξω. Το τι ήταν δεκάρι. Τραβάει και την περούκα. Τραβάει την περούκα. Τώρα αυτά. Δεν μου λε. Ναι. Σήμερα ο Πάοκ τι έπαιζε, τι σύστημα έπαιζε. Η Πάοκ, ήδη σα κάνω 5-2 με δεκάρι τον Μπερμπάντοφ. Εγώ πάλι πώ το είδα, 3-4-3. Άστο, άστο. 3-5-2 με δεκάρι τον Μπερμπάντοφ και το Μακ με τον Κλάους σέντερ φορ. Εγώ 3-4-3. Και έβγαινε ο Μπούφο ο Αθανασιάδη για μεγάλο ταγάρι, μιλάμε στο μυαλό. Ρε Κλάους, σέντερ φορ παίζει. Ο άλλο παίζει από πίσω. Έτσι. Έχει και το Μακ. Έχει και τον Ροντρίγκε, έχει και τον Κίτσιου. Και μου βγαίνει σε συμμετοχή. Για να σε βρίζουν αυτοί εδώ, οι ταγαράδες σαν τον Τζόρνταν. Κάτσε ρε τα αγόρι μου εννιάρι εκεί. Περίμενε. Καλά, περίμενε την μπάλα. Περίμενε την μπάλα. Περίμενε και να σου λένε μετά, δεν βγαίνει. Για τα, την μπάλα. Για τα επεισόδια τι γνώμη έχω. Όχι, το παρακάτω διάβασες έχει επεισόδιο. Ο Τουρμάς δεν είχα... Πιστεύεις σου λέω ότι σε μια... Όπως είναι στις ενδεκάδες, ο Ντουρμάζ θα έκανε πάρτι με Τριανταφυλόπουλο και ο Φορτούνης με σχένα μπέτ στο 4-4-2 του Παναθηναϊκού. Είπε κάτι στην αρχή. Οι Παναθηναϊκοί δεν μου το βγάζει από το μυαλό. Ότι φοβήθηκαν λέει. Ότι φοβήθηκαν. Ναι. Το πιστεύω κι εγώ αυτό. Ναι. Ναι. Δηλαδή μυρίσαν εφτάρα, εξάρα. Εξάρα, πεντάρα. Μυρίσαν εδώ και σε λέει κόψτε τώρα. Για Τριανταφυλόπουλο ή Μαρινάκη δεξί μπακ με Ντουρμάζ και με δύο κόφτες στο κέντρο. Ένα είναι ο Εσχέν. Με ποιον κόφτη, έναν καινούριο και το ζέκα δεξί εξτρέμ και τα λοιπά. Ήτανε, ναι, πρόβλημα, ήτανε, καλό, καλό, λοιπόν, καλό, ήτανε, καλό. Ήτανε δύσκολο το μάτς. Ερετική άποψη του... Τη συμφωνεί όλο το πάνελ με αυτήν. Όλοι εγώ. Ναι, ερετική άποψη, αλλά δεν βγήκε κανένας να την πει. Δεν βγήκε κανένας να την πει. Ήτανε εγώ προσωπικά σίγουρη. Διαφωνώ. Διαφωνεί ο Γιώργος. Σίγουρη ήταν, ήταν και εγώ πίστευα ότι και ξεφτύλα. Σωστό, συμφωνούμε. Να, δώστε τα χέρια μια φορά, ρε, να το δω αυτό το πράγμα. Τι έχει χέρια να δώσει. Ότι συμφωνείτε σε αυτό το πράγμα. Και τι έχει. Ναι, συμφωνούμε για άλλο πράγμα. Ντάξει, συμφωνούμε για τα δικά μας. Λοιπόν, α τον ΠΑΟΚ. Όχι α τον ΠΑΟΚ, να πω κάτι για τον ΠΑΟΚ. Για τον ΠΑΟΚ να είναι μεγάλη ξεφτύλα η αποτυχία αυτή. Έλα, μαρτάξει. Άκου, η εμφάνιση γενικότερα. Υπομονή. Υπομονή, φυσικά. Χτίζουμε, δεν χτίζουμε, φυσικά θα χτίσουμε. Θα χτίσουμε. Δεν σημαίνει ότι θα τα γκρεμίσουμε. Όχι, σιγά-σιγά. Βέβαια, δώσανε τροφή σε όλου που γκρινιάζουν χρόνια και όλο τον χρόνο μάλλον. Να νιώθουν δικαιωμένοι. Ξέρεις ότι το χαριλάω λοιπόν, πιο πολύ. Δεν με πειράζει. Άστα τώρα, άστα τώρα. Το χαριλάω πιο πολύ κόσμο. Εντάξει τώρα. Δεν... Το χαριλάω πήγα να δουν την Αλεξανδρούπολη αυτή. Ποιος, ναι. Στο χαριλάω αυτό. Λοιπόν, άκου τώρα. Μαδρίτης. Λοιπόν, εγώ θέλω να πω το εξής. Κάτσε να πει και πάμε και στο εάν, εάν.
Δεν μπορεί τώρα ο Κλάους, ο Μάκης. Σταμάτα λίγο, ρε. Σταμάτα, ρε. Που ήθελε να βγει πεντάδα και έπεφτε και σου λέγαμε τώρα. Σταμάτα. Σε βγάλω έξω. Λέγε. Ποιον θα βγάλει έξω. Πού θα με βγάλει έξω. Α, σε βγάλω και κανένα τέταρτο. Πάμε. Θες. Πάμε. Άμα θες. Α, φυσικά. Α, σε βγάλω. Και α που θα πει σταμάτα. Πάμε. Όχι, δεν θες. Τώρα. Όχι, ρε παιδιά, αφήστε. Όταν. Λοιπόν... Όχι, να πάμε τώρα. Κλείστο, έλα να δες μήνυμα, κλείστο. Εγώ Νίκο, δες μήνυμα, δες μήνυμα. Μάριε, βλέπω μαρμίτα και περνάει η κοπέλα μου από δίπλα και ακούει τον Μένιο να μιλάει και με ρωτάει αν βλέπω Animal Planet. Άκου τώρα. Λέγε. Όταν έχεις μέσα Κλάους. Κλάους. Μακ, Μπερμπάντο. Και δεν μπορεί να κερδίσει τον Μίγα και τον Κουνούπι. Είσαι απαράδεκτος. Σωστό. Δηλαδή θέλεις προπονητή τώρα, προπονητάρα, για να κερδίσεις. Άρα τον κρατάμε. Φυσικά τι. Τέλειο. Φταίει ο άνθρωπος σε κάτι. Θέλουν φάπες αυτοί. Αυτοί τέλειος. Και όχι μόνο αυτό, 10.000 πρόστιμο όλοι τους. Ναι. Φυσικά. Όχι. Δεν μπορεί να. Δεν θα μιλάτε εσείς. Εσύ κοίτα να βγεις κατηγορίες. Τα κάναμε εμεί και μια ώρα. Εσύ πει μετά. Κάτσε μια φεκτούρα. Κάτσε μια φεκτούρα. 10.000 ευρώ πρόστιμο. Στον καθένα, βέβαια. 10.000 πρόστιμο. 10.000 πρόστιμο. Στον καθένα και τράβηγμα τα αυτιά. Το χαρτάκι που πήρε για να πήγε το Τζιόλι center back τρίτο. Το Τζιόλι. Οι άλλοι τρεις φορές. Θα μαθαίνετε μπάλα. Ναι. Εδώ και δύο χρόνια μιλάω για το Τζιόλι. Είναι Τζιόλις... παιχτό. Τζιόλι είναι παιχτούρα, ρε Μπουσκάτσι. Παιχτούρα, τι να κάνουμε. Τώρα έξω, δεν παραδέχεστε τα λάθη σας. Δεν πειράζει. Center back. Το Τζιόλι, το Τζιόλι τον παραδέχονται όλοι οι προπονητές. Και σήμερα και όλοι φυσικά. Και δεν είναι τυχαίο που το χρησιμοποιούν όλοι και δεν είναι τυχαίο πρόπερση που έφυγε για Τουρκία, διαλύθηκε η άμυνα αφού, του ΠΑΟΚ. Όταν γύρισε από την... Και πέρσι που τραυματίστηκε όταν διαλύθηκε από την Βέρντε, χτυπιότανε Ολυμπιακός. Βγάζεται αντιπάθεια, δεν πειράζει αυτό. Μες στο χορτάρι ήταν ερώτηση, καλύτερο. Ερώτηση. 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 Δεν μου λες, πιο καλός είναι ο Ζησόπουλος ή ο Τζιόλης, σαν center back. Ρε φίλε, τώρα εγώ βλέπω... Πιο καλός είναι ο Κούσας ή ο center back του ΠΑΟΚ. Πιο καλός είναι ο Βηγιαφάνης, πιο καλός είναι ο Αιγύπτιος αυτός που είχαν. Ωραίος. Λοιπόν, και αν δεν ήταν ο Μαντζουράκης σήμερα, της χαρίς το διπλό, θα κλαίγαν. Ναι, αυτό είναι. Τέλος. Πάμε. Τέλος. Πάμε. Τα μπήκε ξαλάφρωση. Σ' ακούω. Τι πράγμα. Τι, ό,τι θες πες, τι. Λίβερπουλ, είδα, κλόπ, χωρίς σεντερφόρ. Ευχαριστώ, ένα μεγάλο ευχαριστώ στη Λίβερπουλ, να είναι καλά. Χωρίς σεντερφόρ. Να πω κάτι, χωρίς για και κολοφαρδία United κέρδισε στο 93. Για τη Λίβερπουλ. Το είδα. Είναι εύκολο τώρα για τη Λίβερπουλ, επειδή ας μείνει στον πάτο. Από τον πάτο να πας τρία σκαλιά πάνω είναι εύκολο. Όλη δουλειά με τον Κλοπ και με τη στη Λίβερπουλ θα φανεί το καλοκαίρι. Ναι. Και μετά. Α, ναι. Και εδώ με τον Τούντορ φαίνεται από την πρώτη μέρα. Το καλοκαίρι επίσης, δεν θα φανεί. Ναι. Να κυνηγήσω αυτούς που το Σάββατο δύο άτομα μου λένε γκολ το Κράζιτος Βάινστάιγκερ. Έβαλε γκολ το νικητήριο στο 90-91. Πότε μου είπανε. Το βλέπω. Αυτό γκολ αυτός ο μαύρος ο Διοντιντή. Νινί, πώς δεν το αναφέρει. Λέει ο Βασίλης από το κέντρο, πες τον Τζόρνταν πως ο Μίγας έκανε τις επιλογές του Άρνεσεν να μοιάζουν το πολύ με κουνούπια. Ναι, ναι. Είχαν πήραν το Σκόντρα. Άμα δίνεις 700.000 τώρα, άμα δίνεις 700.000 τον Κλάους, άμα δίνεις 400 τον Μακ, άμα δίνεις 1,5 τον Μπερμπάτοφ, συν 500 και δεν μπορούν να κερδίσουν, σε είπα, τον Μίγα και τον... Πώς το λένε τον άλλο, Βηγιαφάνες. Στη ζωή μου γενικά εννοείς ταινίες. Επιτρέπετε ένα σχόλιο για το ευρωπαϊκό ποδόσφαιρο για τον Μάριο. Θα σου πω τώρα, πέρα στο 4. Μισό λίγο μένιος το παιδί, μισό λίγο. Λοιπόν, λέγε. Αποκάλυψη τώρα. Ναι. Φρανσις Φορντ Κόπολα. Ατέριαστος με Μίκη Ρουρκ, πάλι Φρανσις Φορντ Κόπολα και γλυκιά συμμορία Νίκος Νικολαίδης. Αυτές είναι τρεις κορυφές για μένα. Στον κόσμο. Εκείνο το θρίλερ, εκείνο το θρίλερ με τον Μπρους Γουίλις. Για μένα προσωπικά. Πες το ρε, πώς το λέγανε εκείνο το θρίλερ. Τρομερή ταινία, ρε. Το θρίλερ. Την έκτη αίσθηση, να τη βάζεις μέσα. Όχι. Δεν σε αρέσει. Ωραία, καλή ταινία. Καλή. Όχι. Τρεις κορυφές στον κόσμο τώρα. Τέλος. Γιώργο και Άιξι. Για ποδόσφαιρο ένα σχόλιο. Ναι, συγγνώμη για το ευρωπαϊκό. Και συγγνώμη κιόλα από τον Μάριο. Ναι. Είναι σήμερα το ποδόσφαιρο. Θέλει ψηλά κορμιά. Με πολύ καλή φυσική κατάσταση. Εννοείται. Πολύ γυμνασμένους αθλητές. Αλλά άμα την ξέρεις την πουτάνα την μπάλα δεν κρύβεται. Το έχω πει. Δεν πάει να είσαι κοντός. Ναι. Δεν το έχω πει, ρε φίλε. Να είσαι αδύναμος. Άπαξε και το ξέρεις. Πας Μπερναμπέο. Ο Θεός φέστη. Πετάς το οικογένειά του. Και βλέπεις τι συμβαίνει εκεί. Και ας τους άλλους θα γυμνάζουν. Μες, και τέλος. Το είδα αυτό, Κωστή. Ναι. Κάποτε. Πού. Ήρθε μια πολύ μεγάλη ομάδα μες στην Τούμπα. Ναι. Η Νάπολη. Ναι.
Λοιπόν, Καρέκα, Φαλκάο, Αλεμάο, όχι Φαλκάο, ναι. Μέσα ήμουν, μέσα ήμουν εγώ. Τσίρο Φεράρα, Τζαφράνκο Τζόλα, Γκαρέλα. Σπάς τους καρτάδους μια κεφαλιά εκεί, τους έχω πιστεύει. Και να βλέπεις σήμερα, πάω πάνω του λίγος. Να σε πιάνουν την κεφαλιά. Το Τζιόλι Σέντερμπακ, λοιπόν, να κάνει αβάντα προπονητής. Ναι. Ναι. Είχε η Νάπολη 24 παίκτες, οι 17 δεν κάναν προπόνηση. Τι με νοιάζει ρε φίλε, Μπαχ ήταν άλλος. Σούπερ γκόμενος, πόζερος, τι Χάλφορντ. Και δεν υπήρχε προπονητής, θα πάει να σπίξει. Γκέι και ναι, παιδεραστής, δηλαδή. Ράντε, ράντε. Γιώργο, κάποτε. Μη. Μια παρέμβαση. Για τη Ρεάλ Μαδρίτης. Ναι. Το είπα τη μέρα που τον πήρε, ό,τι και να έκανε. Δεν με νοιάζει, το ξέρουν από πολλές κόσμους. Κάποτε όταν έπαιξε ο Πάουκ με την Νάπολη. Στάσου, δεν μόνο αυτό, το παίρνει Ρεάλ Μαδρίτης προπονητή. Που μπροστά του ο Σάντος είναι η Βραζιλία του 70. Ποιος Μπενίτεθ, ρε. Αυτοί όλοι πρέπει να αποκεφαλίζονται. Ναι. Οι τρισάθλοι, οι εχθροί. Έχει κάνει τον Μπέιλ χαμάλι. Τον βλέπω στη Ρεάλ και κλαίω. Κλαίω. Εγώ απορώ με αυτό τον απαταιώνα. Έχει το παιδί να λέει: περιμένω πότε θα παίξω με την εθνική Ουαλίας. Να νιώσω ελεύθερος. Ότι παίζω μπροστά. Ο Μπέιλ. Με την εθνική Ουαλίας. Μεγάλος παιχνίδι. Τον είδα που είσαι στα γονιόμουνα. Τον έκανε Μπενίτεθ. Χαμάλι, σαν να παίζει ο Ραπτόπρος στην ηλικία που είναι σήμερα. Είναι μεγάλο. Το Ρονάλντο τον έχεις πλέον για ηθοποιό, μαρκετίστα, σκηνοθέτη, αλλά όχι για ποδοσφαιριστή. Ένα ταμτάκος το παιδί που μεγαλοπιάστηκε, το μόνο που εκτιμώ, τα μεγάλα το παρατήρησε ο Σωτήρης Δασκαλάκης, χίλια μπράβο Σωτήρη. Ναι, ναι. Το μόνο που εκτιμώ στο Ρονάλντο, το μόνο που εκτιμώ, έτσι, ότι δεν έχει κάνει τατουάζ. Ο Ρονάλντο. Ναι. Το μόνο που εκτιμώ. Γιατί η κάθε... Ναι, είναι ηθοποιός, σκηνοθέτης, τραγουδιστής. Είναι ενάρκης, ρε Μαρέ. Με χαλάσει το δέρμα. Εντάξει, μέγα σταμτάκος. 140 εκατομμύρια ευρώ μεταγραφή ο Μπέιλ. Για να βγάζει. Εγώ θέλω να κάνω μια τοποθέτηση. Εγώ απορούμε αυτό τον απαταιώνα τον Μπενίτεθ. Πώς δουλεύει σε μεγάλα κλαμπ. Αυτό που είπε ο Μένιος για την Νάπολη προηγουμένως και την εκθίαζε και έχει δίκιο. Σε κάποια άλλη κουβέντα πριν από μήνες που τον είπα ο Πάουκ έπαιξε με μεγάλες ομάδες και κάποια στιγμή την έφερα και την Νάπολη. Και λέει: ποια Νάπολη. Η Νάπολη δεν είναι μεγάλη ομάδα. Για να το αναλύσουμε. Λοιπόν, αεξή. Πριν μιλήσω για το παιχνίδι τη ΑΕΚ, θέλω να πω δύο λόγια για το ντέρμπι. Βρήκε σε έναν τερματοφύλακα άπειρο ο οποίο φταίει και στα δύο γκολ γιατί. Το δεύτερο γκολ που κάνει τον πέναλτι είναι χαζό πέναλτι. Είναι ανόητο γιατί φεύγει με το δεξί πόδι στην αριστερή μεριά ο Μάνταλος, ο οποίος αριστερό πόδι ούτε για το συμπλέκτη έχει αυτόματο αυτοκίνητο. Τραγικός και πάει τον Ταγάριο Πασχαλάκης, ο οποίος κάνει πέναλτι σε αυτόν, ο οποίος τον τριπλάρει με το κακό στην πόδι. Τούπα. Ναι. Στην Τούμπα υπάρχει πέναλτι. Σε ποιο θέμα. Υπάρχει πέναλτι στην Τούμπα. Σήμερα. Σήμερα. Ο Βαρούγας το είπε πεντακάθαρο πέναλτι. Το έδειξε πέντε φορές. Στο 92. Του Γλύκου με τον Πάουλο. Που χάνει το σίγουρο το εδάτε. Ναι. Αλλά... ναι, αλλά είναι τόσο ειλικρινό το φορ. Είναι πέναλτι, όχι όμως κίτρινο. Όχι όμως λέει κίτρινο. Άκου λίγο. Είναι τόσο χάλια το φορ. Άμα θες να πεις σήμερα για τη διαιτησία τίποτα. Έχουν γίνει 7 φάουλ στο Μαρκόφσκι. Άλλο είναι η φάση. Και δεν δίνει τίποτα. Σιδηρόπουλος κόβει τον Πανετολικό. Στην αντεπίδεση. Στο 37 για να δώσει φάουλ πίσω δεν υπάρχει. 2 με 2 βγαίνει. Στο 36 βγαίνει. Για να 2 με 2. Λοιπόν, ΑΕΚ. Πριν μιλήσω για το παιχνίδι τη ΑΕΚ. Ρε τι κακές. Δεν πειράζει. Λέγε. Είναι η τροφή που λέγαμε. Εγώ διαφωνώ με αυτό που είπατε για το Παναθηναϊκό. Όχι για τη διάταξη και τις πιθανές δεκάδες. Κάτσε λίγο ρε Μένιο. Μένιο, κάτσε λίγο ρε να μιλήσουμε δύο λεπτά. Μίλα, ρε, τελείω, ρε. Λοιπόν, μ' αρέσει που είσαι φίλος. Μη μιλάς, ρε. Θεωρώ ότι για μένα δεν υπήρχε λόγος να σταματήσει και να διακόψει το παιχνίδι. Και άμα προσέξατε, γιατί? Μετά την οριστικοποίηση της διακοπής μπουκάραν οι οπαδοί μέσα στο γήπεδο. Μέχρι τότε γιατί υπήρχε κανένας λόγος. Ο Βιμπόκαρσον που γελούσε. Και στο λόγο που έχω και ένομο συμφέρον να μάθεις σαν ΑΕΚ. Λοιπόν, θα πω μια κακία. Να μπορεί και να πάει στο πάγο ο Παναθηναϊκός. Θα πω μια κακία. Από τότε που τη φύλαξη των ομάδων την πήρανε οι οργανωμένοι. Άκουμε λίγο. Δεν έχεις άδικο εδώ. Από τη στιγμή που τη φύλαξη των ομάδων την πήρανε οι οργανωμένοι και περνάνε ό,τι γουστάρουν μέσα, σωστό. Κάποιοι θα την πληρώσουν που δεν έχουν την εξουσία. Ο Ολυμπιακός λοιπόν που έχει την εξουσία, η δική του οπαδή στη Βέρεια που έδειχνε του Αλαφούζου δεν το διέκοψε γιατί είναι Ολυμπιακός. Μη δίνεις όμως δικαίωμα. Συνέχισε. Έλα ρε παιδιά, είναι ξεκάθαρο το πράγμα τώρα. Θέλει να το πάρει αίτητος. Θέλει να το πάρει αίτητος. Πέρασε και από αυτό το παιχνίδι έστω και στα χαρτιά. Και το πήρε και άδικο. Εντάξει, να το πάρει αίτητος. Και φαίνεται στη τελική ότι έχει και δίκιο. Αλλά άμα προσέξετε χρονικά τι έγινε μετά μετά την οριστικοποίηση της διακοπής, τότε μπήκανε μέσα οι οπαδοί και κάνανε αυτά που κάνανε. Μέχρι τότε δηλαδή τι είχε γίνει. Ένα ντεμέκ καπνογόνο τώρα στο Φιμπόκαρσο, ο οποίος γελούσε. Να πω και πέντε κουβέντες για την ΑΕΚ. Πιστεύω ότι όποιοι ήταν σήμερα το παιχνίδι της ΑΕΚ, ανεξαρτήτου τι ομάδας είναι,
Το τελευταίο τέταρτο, και τα είπαμε πριν την εκπομπή, έχει διδάξει ο δικός μας προπονητής πώς παίζεται το 3-5-2. Και μπορεί να. Έλα. Το 3-5-2 για να κρατήσω ένα τέταρτο, να βάλω τρίτο κόφτη. Και τρίτο κόφτη και να αφήσω. Πολύ ωραίο το κάνει. Θέλει την νίκη, ρε. Άκου. Ωραία το έστησε με. Ναι, άκου. Αλλά δεν ξεκίνησε να παίζει 3-5-2. Α ξεκινήσει να παίζει 3-5-2 με Γκάλο Σοϊλέδη Μπακχαφ και το Μάνταλο Δεκάρι και Τζιμπούρ, ξέρω εγώ με τον Πανανώτη ποιο θα βάλει. Τότε θα το δούμε το 3-5-2. Και θέλω, ωραία το έπαιξε με τρίτο χαφ τον Κορδέρο και τρίτο στόπερ για ένα τέταρτο. Ναι. Πολύ ωραία το έπαιξε. Έτσι έπρεπε να κάνει. Καβάτσωσε και πήρε την νίκη που θα έχει και πρόβλημα να δεν την έπαιρνε, γιατί ξέρει πώς είναι αυτά τα πράγματα. Σωστό. Μετά έρχεται και μουρμούρα με τον Παθραγικό, το και το ανατροπή. Μπορεί να χτυπήσει τον Ολυμπιακό. Λοιπόν, αγωνιστικά. Λοιπόν, θεωρώ αυτή τη στιγμή όχι, Μένιο, ξεκάθαρα. Η Τρίπολη. Ποια Τρίπολη είναι? Εντάξει, είναι σε φόρμα εδώ και ένα μήνα. Πολύ, αλλά να σου πω κάτι, Μένιο, στο παιχνίδι το δικό μας. Τα ίσια. Δεν μπορεί, ρε φίλε. Καμία σχέση. Είναι η μόνη ελληνική ομάδα. Εγώ την είδα με τον Πάουκ. Ο Πάουκ δεν καθάρισε στην αρχή. Πολύ ποιότητα. Πολύ ποιότητα. Ποιότητα, ρε φίλε, με τρελάνετε τώρα. Βεβαίως. Πολύ ποιότητα. Στο 0-1 ο Πάουκ μπορούσε να του κάνει 0-3, να πούμε. Τέλος. Γενικά. Δεν μίλησε σήμερα ακόμα, δεν έπαιξε μπάλα. Μίλησε ο Γιώργος. Γιώργο, πάμε. Λοιπόν, στα γρήγορα για Παναθηναϊκό Ολυμπιακό. Πανιόνιος Ολυμπιακός διακόπτε, δεν ξεκινάει ποτέ το μάτς με υπαιτιότητα των φιλάθλων του Γαύρου. Μείον 3 Ολυμπιακός, αναστέλλεται η απόφαση. Μείον 5 Ολυμπιακός ήταν. Ναι, πόσο μείον έφαγε. Αναστέλλεται η απόφαση και ξαναγίνεται το μάτς και το κερδίζει ο Ολυμπιακός. Ναι. Εφόσον δεν υπήρχε εκεί πέρα παρατηρητής όπως ήταν ο κ. Τσιρόλης, ο κ. Μπαλόκας και όλοι αυτοί που κάναν τα όρια της Ριζούπολης να είναι έτσι υπέρ του Παναθηναϊκού, ήταν λογικό να γίνει. Πάμε στον ΠΑΟΚ. Λοιπόν, για το μάτς τι να πούμε, λίγα πράγματα. Δεν έχει κανένα νόημα να μιλήσουμε για το μάτς. Πρώτον, η συνέντευξη του Τούντορ για μένα δίνει πάρα πολύ μεγάλο ψωμί. Απαράδεκτο αυτό που κάνει στο τέλος και θέλω αύριο ο κύριος Μάριος Λαμάς να βάλει ένα quiz ποιος ήταν ο τελευταίος τόσο γραφικός προπονητής του ΠΑΟΚ σε συνέντευξη τύπου. Αυτό είναι μια απαράδεκτη γραφικότητα, να βρίζει δηλαδή κτλ. Ναι, έβρισε. Φυσικά. Ποιον έβρισε? Είπε, έβρισε και σηκώθηκε και έφυγε. Και είπε συγγνώμη κιόλα, λέει που βρίζω. Δεν θυμάμαι τι είπα ακριβώς. Αλλά έβρισε. Δεν πειράζει. Λοιπόν, για μένα αυτό είναι απαράδεκτο. Η συνέντευξη μέχρι να βρίσει ήταν πολύ σωστό. Είπε την αλήθεια μέσα στι άκρε. Ότι και για μένα αυτό είναι το πρόβλημα που όσοι γκρινιάζουν. Το είχαμε και πέρσι, το έχουμε και φέτο. Ότι υπάρχει τεράστια διάσταση απόψεων μεταξύ τεχνικού διευθυντή και προπονητή. Άμα. Και μάλιστα τον είπε και ο ένας δημοσιογράφος. Οι καινούργοι παίχτες λέει δεν παίζει κανένας και του απάντησε πολύ σωστά για μένα ο προπονητής. Εγώ λέει κρίνω ότι δεν είναι έτοιμοι λέει για να παίξουν. Άμα. Δεν είναι αυτοί λέει για να παίξουν, να λέει στον ΠΑΟ. Λοιπόν, τώρα για το Τσιόλι. Ναι. Επειδή πολλοί μου στείλατε και μήνυμα και mail. Τρίτο στόπερ, ναι. Τα καλά μα το Τσιόλι θα κάνει εκεί. Ακριβώς. Ο Τσιόλι μόνο έτσι μπορεί να διακριθεί. Η ερώτησή μου είναι εσείς. Σε σένα και στον Τζόρνταν. Το συμβόλαιο που ανανεώνεται για 3 χρόνια το ανανεώνουν σαν τρίτο στόπερ. Για μένα σαν τρίτο στόπερ. Α, να καταλάβω. Λοιπόν, μπορεί να διακριθεί αυτός ο παίκτης. Και ο προπονητής σας λέω, για όσους δεν ξέρετε, χτυπήστε το στο Google ή πάρτε έναν καθηγητή σας μάθα αγγλικά. Δεν είπε ότι ο Τζιόλης είναι παιχταράς. Είπε ότι ο Τζιόλης είναι πολύ αξιόπιστος και ότι αυτό που ξέρει. Τι είπε τη λέξη, πες την, he is reliable. Να το πει και ο Τζόρνταν λίγο. Τι σημαίνει αυτό? Αξιόπιστος. Ναι. Να το πεις μάνα. Ναι. Τι σημαίνει αυτό? Reliable, ναι. Σημαίνει, σημαίνει αξιόπιστος. Ναι, να τελειώσω, να σου πω τι σημαίνει. Άντε, λοιπόν, είπε λοιπόν ο προπονητής ότι αυτό που μπορεί ο παίκτης το δίνει στο 100%. Αυτό όντως. Ο Μπαμπινιώτης, εμένα. Λοιπόν, αυτό όντως για μένα τον τιμά το Τζιόλι σαν παίκτη που είπε ο προπονητής του ότι αυτό που μπορεί το δίνει στο 100%. Δεν είπε όμως πόσο είναι αυτό που μπορεί. Αν μπορεί δηλαδή ο παίκτης να κάνει μια πάσα στα 2 μέτρα και την κάνει. Το κάνει όντως το 100%. Αλλά δεν σημαίνει ότι είναι και ο Χαφ. Για να πεις τη λέξη αξιόπιστος, πρέπει να τη ζυγίσεις καλά. Συμφωνώ. Εγώ δεν κατηγορώ τον Τζιόλι. Α, είπε παιδιά, sorry, το λέει το παιδί, με ενημερώνει 7-10. Είπε fucking chemistry. Ναι, είπε. Δηλαδή γαμημένη χημεία. Αυτά τα λέει. Εντάξει. Ωραία. Συμφωνώ μαζί του. Η χημεία. Στη χημεία, καμιά φορά τα κάνει άλλο. Ναι, δεν λέει. Παλιά που έκανε η Madame Curie, έγαμε το. Άμα είναι να πάει. Ο Παπαδόπουλο θα πάει να το ζωρίσουν για το ποδόσφαιρο που πήγε. Διάλειμμα, πάμε γραμμέ. Πάμε. Διάλειμμα, ναι, διάλειμμα. Λοτερορίτσα. Harlem shake.
να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sport Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με bonus. Δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sport Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση. Ανοίγεις ραδιόφωνο, μαύρες ειδήσεις. Πας στην τηλεόραση, σου τοποκρατούμε την κρίση. Παίρνεις στο ίντερνετ, θα πληρώσουμε δις. Φάτσα κάρτα η Μέρκελ. Και δεν πάω στο Ρεμπέτα Σκέρ να ξεδώσω, να φάω με την ψυχή μου, να πιω, για να ξεχάσω και να διασκεδάσω. Ρεμπέτα Σκέρ, άφθονο ποτό, καλό φαγητό, ζωντανή μουσική. Με ορχήστρα που ξυπνάει το παλιό καλό γλετζέ που ξέχασε τα τελευταία χρόνια. Μόνο με 10 ευρώ το άτομο. Τρώτε και πίνετε χωρίς περιορισμό. Ρεμπέτα Σκέρ, το μπάζι 4 γωνία με Δελφόν, περιοχή Μπότσαρη. Για κρατήσεις 2310-865-001. Θέλεις να πετάξεις κάτι που δεν το χρειάζεσαι και να κερδίσεις από 100 έως 1000 ευρώ? Βεβαίως! Την πεθερά μου! Αδελφοί Τσιλιμπόνι, εμείς δεν σας πληρώνουμε για να πετάξετε την πεθερά σας, ερχόμαστε άμεσα. Εκτιμούμε δωρεάν το παλιό ή τρακαρισμένο αυτοκίνητο, ακόμη και το φορτηγό σας, και σας πληρώνουμε άμεσα από 100 έως 1000 ευρώ ανάλογα με την αξία του. Αναλαμβάνουμε δωρεάν όλη την νόμιμη διαδικασία από την ΕΔΟΕ. Αδελφοί Τσιλιμπόνι, πληρώνουμε από 100 έως 1000 ευρώ για κάτι που δεν χρειάζεστε. Διασταύρωση Νεοχορούδας, στον παλιό δρόμο Κυλκής. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου όμως, ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας. Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομμωτήριο Έφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Ατάβιες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομμωτήριο Έφη. Ολύμπου 23. 2310-515-017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Έφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Έφη. Ολύμπου 31. 2310-555-703. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού του Ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να υποφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Ο βελονισμός αποτελεί την πιο αξιόπιστη ιατρική θεραπεία σε παθήσεις του μυοσκελετικού όπως οσφυαλγία, αυχεναλγία, αρθρίτιδες, ρευματοπάθειες, σε παθήσεις του νευρικού συστήματος, ημικρανίες, αϊπνίες, στρες, άγχος και κατάθλιψη. Ο βελονισμός είναι ιδανική θεραπεία για άτομα τα οποία θέλουν να χάσουν βάρος, καθώς μειώνει την όρεξη και τη βουλιμία. Ενεργοποιεί το μεταβολισμό, οδηγεί την ψυχική ηρεμία και προκαλεί τοπική λιπόλυση και σύσφυξη. Με το συνδυασμό βελονισμού, ισορροπημένης διατροφής και σωματικής άσκησης, τα αποτελέσματα είναι άμεσα και ορατά. Ο βελονισμός αποτελεί ιδανικό σύμμαχο σε όποιον θελήσει να διακόψει το κάπνισμα γρήγορα, χωρίς πόνο και παρενέργειες. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 2310-282-400. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γάριδο, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακή, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επιδαύρου 30, κάτω Τούμπα, στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιά και συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλακρέ με μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 2310-922-710. Παρακαλώ! Ξεταβάζεσαι και είμαι ανατολική δράση 75. Κλείστηκε.
και η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε. Και η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφών 101 με Μάρκο Πότσαρη γωνία. Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευσης. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύα εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Τηλεφώνη 101 με Μάρκο Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Λοιπόν, μία κουβέντα. Στο Θρανείο μιλούσατε. Εγώ φταίω. Δεν ξαναμιλά. Για τη σφαγή του Πανετολικού. Κοίταξε, εγώ είδα 6-7 φάουλ στον Μαρκόφσκι στην κόντρα που δεν τα έδωσε. Πέναλτι δεν είδα. Για ποιο λόγο δεν είδα. Σου λέω, το έδειξε από κοντά τις φορές. Ο Βαρούχας λέει ότι είναι πέναλτι. Φάση με τον Πάουλο που βγαίνει στο τέταρτο που είναι σίγουρο γκολ, βρε. Ναι. Και πέφτει πάνω στο Γλύκο. Πέφτει πάνω στο Γλύκο, δεν υπάρχει πέναλτι. Ο Μάριος το είδε, είδε και είδε 20 Ο Βαρούχας λέει, είπε. Α, είπε ο Βαρούχας, εσύ τι είδε? Στην πλαϊνή κάμερα δείχνει ότι έχει το χέρι εδώ πέρα έτσι ο Γλύκος. Ο Γλύκος δεν τον ανατρέπει, κάθεται εκεί. Πάει το ταγάρι αντί να πλασάρει ο βαλικό. Πέφτει πάνω στο Γλύκο. Λοιπόν, δεν βλέπω σφαγή. Εγώ ό,τι δω το βλέπω. Τα φάουλ που δεν πήρε ο Μαρκόφσκι, 5, 6, 7, δεν ξέρω. Και κυρίως είναι η φάση που σταματάει τον Πανετολικό. Και μια φάση που σταματάει τον Πανετολικό στην κόντρα. Το πάει 30 φάουλ. Βγαίνει 2 με 2. Κατά τα άλλα δεν είδα τίποτα. Λοιπόν, πάμε γραμμές. Μάλιστα. Ναι. Καλησπέρα στο πάνελ. Πώς το πες? Καλησπέρα στο πάνελ. Ναι. Μπράβο στην Ελλάδα και Τούμπα. Τι είπε ο Ολυμπιακός? Καλά, χαλάρωσε λίγο. Αυτός που πήρε στην εκπομπή την Παρασκευή, γεια σου φίλε. Πες ό,τι θέλεις. Πες ό,τι θέλεις, λέγε. Θέλω να πω τρία πραγματάκια. Πες τα γρήγορα για να πάρουμε αρκετούς. Λέγε. Λοιπόν, Ράπο, Βάζελος, φέτος δεν έχει την εκπομπή, ρε. Υπάρχει άλλο. Θα απαντήσω εγώ, φίλε. Τον πήρα τηλέφωνο τον Άκη και τον λέω γιατί δεν έρχεσαι. Και μόνο το ρε δεν μου αρέσει, αφθαδιάζει. Και μου λέει... Ο επόμενος. Και μου δεν μ' αρέσει ρε. Κάτσε ρε, να ρωτήσω. Να τον απαντήσω. Είμαι 17 χρονών και μιλάει σε 50 χρονών άνθρωπο. Δεν είμαι 50 ρε. 48. 47. Δεν μ' αρέσει. Ένας. Μπορώ να μιλήσω? Λοιπόν, και μου λέει φίλο Άκης ότι τι να έρθω, λέει, να πω τα ίδια και τα ίδια. Ο Ολυμπιακός, λέει, ας πάω, χαρακτήρισε τον Ολυμπιακό όπως τον χαρακτήρισε. Με κούρασε, λέει, πια, λέει αυτό. Δεν ασχολείται, πήγε στην Καβάλα μετανάστε. Λοιπόν, υπάρχει πρόβλημα οικονομικό, γι' αυτό δεν μπορεί να έρθει το παιδί. Δεν είναι ούτε αυτό που λέω. Και εγώ λέω τι μου είπε. Τι μου είπε, είπα. Ρε φίλε, θα φάμε κανένα τέταρτο τώρα με τον Άκη. Τελείωνε, λοιπόν, λέει. Μια που σίγουρα βλέπει την εκπομπή, εγώ. Από πού να τη δει, ρε φίλε, την εκπομπή? Στην Καβάλα. Στην Καβάλα δεν πιάνει το Europa. Διαδικασία. Μέσα από το κανάλι του YouTube, τέλος πάντων. Ναι, ναι, ο Παναθηναϊκός στην Ευρώπη σε 273 αγώνες έχει 96 νίκες. Τα ξέρουμε αυτά, δεν χρειάζεται να μας. Άσε τα πηγάκια, Τζόρνταν. Ναι. Έχει 96 νίκες, 67 ισοπαλίες και 110 ήττες. Ναι. Ο Ολυμπιακός. Περάσατε μια νίκη παραπάνω, ξέρουμε. Σταμάτα να μιλήσω λίγο, ρε. Ο Ολυμπιακός σε 243 αγώνες έχει 97 νίκες, δηλαδή μια παραπάνω από το Βάζελο, 41 ισοπαλίες και 105 ήττες. Οπότε δηλαδή στην φράση Ελλάς Ευρώπη δίπλα υπάρχει και επίσημα η λέξη Ολυμπιακός. 7 δεν φάγανε αυτοί πουθενά όμως. Φιλέ, ούτε πεντάρες. Είναι οι προκρίσεις που μετράνε, ρε εσύ. Εγώ τι έλεγα. Οι προκρίσεις είναι που μετράνε. Εγώ τι έλεγα. Δηλαδή, κοίταξε. Δεν μου λες. Βγήκε τώρα να μας πει. Πρωταθλητριό πόσες φορές βγήκες? Τι? Πόσες φορές? Και στο τέτοιο. Έχασε και στο. Εσένα ρωτάω. Πρωταθλητριών πόσες φορές βγήκες? Δύο. Δύο. Ναι. Όταν έπαιξες πόσα γκολ έφαγες? Δύο βγήκα με το πρωτάθλημα και τώρα με το Champions League βγήκα. Πόσα γκολ έφαγες? Δεν έφαγα πολλά. 6-1 δεν έφαγες? Μόνο μια φορά από την Παρτιζάν. Φαντός έφαγε 7. Τι είδε? Εσύ βγήκες δύο φορές. Από τη Ρώμη. Και έφαγε 6. Συγγνώμη. Την καλύτερη ομάδα. Συγγνώμη, ρε φίλε. Τώρα μιλάς για την Παρτιζάν. Εγώ από τη Μόλτε δεν έφαγα 4 ούτε από τη Ρόζεμπουργκ. Σαν εκπρόσωπο του ελληνικού ποδοσφαίρου Ολυμπιακό είναι. Μάπας. Να μιλήσω. Επόμενη γράμμη, όχι, πολύ δηλαδή, ώρα. Δηλαδή, η ΣΕΑΟ Βουκουρεστίου, ναι. Η Τσερβένα Σβέστα, η Χάιντουκ του Σπλίτ, η Λέγκια Βαρσοβίας, ναι, ναι. Η Γαλατά Σεράι,
ή δεν ξέρω, οι Βαρντάρ Σκοπίων τα πήγαν καλύτερα από τον Ολυμπιακό. Σε όλο το κάτι ξεχάσαμε να πούμε. Όχι, ο κόσμος μιλάει τώρα. Ο Ολυμπιακός στην Ευρώπη λειτουργεί παπάφι, οπτικά. Παπάφι, κλαπ. Να σας δούμε φέτος. Άσε, θύρα 10 είναι τώρα το κουμάντο. Άσε. Ο Παναθηναϊκός έχει καλύτερα. Έχω παπάφι, μήνυμα από οξύ για τον Μάριο. Λέγε. Τι έχει έτοιμα. Έχω μήνυμα από οξύ για τον Μάριο. Για τον Ηρακλή, για την ψήφο. Επόμενη γραμμή. Επόμενη γραμμή. Ρε γαμό, ρε εσύ, καταλαβαίνεις ένα γιώμα κανένα μπόξ τώρα εδώ. Έλα, πάμε, ναι. Φωνάζετε, μην γίνετε, μην βρίζετε, ρε. Για σένα, ναι, φίλε, δεν βρίζαμε. Γιώργο, ο Κατρούγκαλος σήμερα που σε πέρα. Α, έλα, γόρι, ναι. Ο Κατρούγκαλος είναι. Και ο Μάριος, με θυμάται με αυτός που λέει για τον Τζιόλι. Άσε, ρε φίλε, τώρα τις δημόσιες σχέσεις. Λέγε αυτό που θες, πάμε γρήγορα, ναι. Θέλω να μιλήσω λίγο για 2-3 πράγματα. Το πρώτο είναι, δεν υπάρχει παίκτης Βαϊστάγκερ. Δεν είπα, είδα, γελάνει πέτρες. Αγγλία με Λίβερπουλ, αλλά δεν κολλάει αυτό το άτομο στην Αγγλία. Ούτε σαν ο Βαν Χάρ κολλάει στην Αγγλία. Ποιος βάζει στα άγγελε, φίλε. Ο Τζιόλης με ακμή. Ρε, ούτε ο Βαν Χάρ κολλάει στην Αγγλία. Ξεκάθαρα, ξεκάθαρα. Προτιμώ τον Τζιόλι, ε. Από Σβάινστάιγκερ Τζιόλι, να είμαι δίκαιος. Προτιμώ Τζιόλι. Εγώ προτιμώ τον Γκάρεθ Μπέιλ. Ρε, από τον Λούκα και από τον Κόμπερ και τον Λίβερπουλ και τον Τζιόλι πιο προκαλεί. Τον Τζιόλι. Τι είπε τώρα, από τον Λούκας που έχει Λίβερπουλ, προτιμάς τον Τζιόλι. Ναι, ναι! Μπράβο, ρε Μάριο. Ναι, εννοείται! Ο Λούκας δεν πρέπει να μπαίνει σε ποδοσφαιρικό γήπεδο ούτε σαν θεατής. Εννοείται! Σαφώς είναι Τζιόλι. Να πω δύο-τρία πράγματα. Δεν υπάρχει επίθεση Αθανασίας Βερμπάτοφ. Το πράγμα το γράφει εύερα, αυτό που λέει και η εφημερίδα σου, Δίδυμο Φωτιά. Τι είναι αυτά, ρε. Στο να γρήγορο ποδόσφαιρο ζούμε. Να ακούς Δραπτόπουλο, άκουρε, ναι. Να ακούς Δραπτόπουλο Σεπτέμβριο. Όταν κοιμάται. Όταν, ναι, ρε, ναι. Πολύ, να ακούς Δραπτόπουλο, ναι. Σεπτέμβριο. Η Μπαρτσελόνα ήταν κύπελο UEFA. Εντάξει. Καλά λέει το παιδί. Ποιο ήταν ο UEFA. Η Μπαρτσελόνα κύπελο UEFA. Ναι. Να, συμφωνώ, ναι. Συμφωνώ, τα έλεγες. Ακούς. Όταν έκανε μάθημα, ο Τούντορ τους ρεπόρτερ πως θα κάνει τον Μπερμπάτοφ με τον Κλάους. Αλλά δεν είχε κανείς τα γκάς να βγει και να πει αυτό δεν γίνεται. Κάτσε να δούμε νωρίς είναι ακόμα και ακόμα δεν το είδαμε. Βιάζεσαι, θα εκτεθείς. Δηλαδή, από την εμφάνιση είδατε. Άιντε βρε τώρα. Τα γάρια. Να μιλήσει ο κόσμος. Δικαιωθήκατε όλοι τώρα. Ναι, κανείς δικαιώθηκε. Τζόρνταν, εσύ μόνο δικαιώνεσαι. Ναι, ναι, όχι, εσύ δικαιώνεσαι. Δεν υπάρχει Τζιόλις. Και με τον Τζιόλι. Όλοι οι προπονητές είναι μαλάκες. Εσείς είστε οι μπαλαβοδοπάτσες. Πλάνο με τον Τζιόλι μαλάκες. Όλοι είναι μαλάκες οι προπονητές. Όλοι. Εσείς είστε η μπαλαδοπάτη. Μα τώρα σου λέμε, ρε φίλε, παίζεις τη... Τι σχέδι, τα κριτήρια σου ποια είναι. Παίζει ο Κεντήρα, ο Κεντήρα έπαιξε Ρεάλ Μαδρίτης και Γιουβέντους. Έλεος. Τι σχέση γι' αυτό, ο Κεντήρα. Επόμενη γραμμή. Ναι. Γελάνε και τα κοκόρια. Εδώ βάλαν τον Πάμπλο Γκαρσία, τον κάνανε ηρωά. Επειδή ήταν φωτογραφία στον Μπερναμπέο. Μπερναμπέο. Συνομίζεις είσαι στο... Σε άφησε τώρα. Εντάξει. Επόμενη γραμμή, ναι. Έλα, ο Γάουλς με έκλεισες. Πώς? Ο Γάουλς με έκλεισες, ναι. Πότε είσαι, ο πρώτος? Ναι, ρε. Ξανακόψε τον, επόμενη γραμμή. Ναι. Ωραία, τι μπορεί. Αφού σε κόβω, τι ήξερα, παιδί. Έλα, φίλε, ναι. Κουβάλα, γάβρε. Έλα, πάμε, ναι, ναι. Μα σε κόβω και ξαναβγαίνει, ναι. Ουδής μαλάκα στο μικρόφωνο. Έλα, πάμε. Δεν έχει γραμμή. Καταρχήν βγήκε το παιδί αυτός. Να μας κάνει σύγκριση του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό στην Ευρώπη. Δεν γίνεται σύγκριση. Ποιο? Του Ολυμπιακού με τον Παναθηναϊκό στην Ευρώπη. Γιατί... Πρώτα απ' όλα ο Παναθηναϊκός έκανε καλύτερες πορείες στην Ευρώπη. Γιατί δεύτερον, δεν ξεφτυλίστηκε όπως ξεφτυλίστηκε ο Ολυμπιακός σε πολλά παιχνίδια, ρε φίλε. Έκανε ανατροπές, έπαιξε μπάλα τώρα. Τι να λέμε τώρα. Τώρα ο Ολυμπιακός 2-3 χρόνια τελευταία λίγο πατάει καλά. Ο Παναθηναϊκός είχε πολύ τύχη όμως. Ρε φίλε, πρόσεξε. Πολλές τυχερές Ευρωπαϊκές. Στην Ευρώπη τα τελευταία 8 χρόνια δεν υπάρχει. Δεν τους γουστάρω, αλλά λέμε την αλήθεια τώρα. Έκανε πορείες καλές στην Ευρώπη ο Παναθηναϊκός. Ακριβώς. Βγήκε να μας πει τα νούμερα τώρα. Εμείς το ξέρουμε ότι περάσανε μία νίκη παραπάνω. Δεν λέει κάτι όμως αυτό. Βγαίνουν απευθείας σε ομίλους Champions League αυτοί. Ας πάνε μερικά χρόνια να παίξουν προκριματικά να δούμε πώς νίκες θα κάνουν. Η ανόρθωση τους ξεφτέλησε. Τι να με πούν τώρα αυτοί. 4 η Μόλτε, 4 η Ρόζεμπουργκ, 7 η Γιουβέντους, συνέχεια ντόρτια τρώγανε. 5-4 Νιούκαστλ, μέσα έξω. Κάτσε από τα τηλέφωνα. 5-40-601. Κάπου μπλοκαρίστηκε το τηλέφωνο, ξεμπλοκάραμε. Μπορείτε να τηλεφωνείτε 231-0-540-601. Δηλαδή, άμα τον έβρισκε στο μάτι φωτοβολίδα, λέει τι έγινε. Εγώ για ποιο με λέει, για το διακοπή αυτή. Τι διακοπή, εγώ με τη διακοπή ήμουνα. Αφού έφτασε εκεί το σημείο, έπρεπε να διακοπεί. Εμείς λέμε γιατί τα προκαλέσαν, λέμε. Θεωρήσαμε ότι μπορεί να ξεφτυλιστούν, γι' αυτό τα προκαλέσαν. Συμφωνώ απόλυτα. Ναι, ναι, σωστό. Φυσικά. Επόμενη γραμμή, ναι, μάλιστα. Ναι. Ναι. Έλα, ναι. Έλα, καλλιτέχνη. Καλλιτέχνη, τι κάνει.
καλά είμαι. Πώς είσαι, σε βλέπω. Αύριο πάνω, δεν χάνει στη Βέρεια. Δεν θα είσαι στη Βέρεια αύριο. Λοιπόν, αύριο είναι διπλό. Ναι. Από εδώ μέχρι τη Βέρεια. Άσε τώρα το απόλυτο. Γεμάτο 5.000. 3-1 θα χάσει, φίλε. Φίλε, πιο δυνατά μπορεί. Φώναζε ρε καλλιτέχνη. Δεν ζωγραφίζει. Λοιπόν, πολλοί κόσμοι θα βρεθεί στη Βέρεια. Πολλοί κόσμοι. Είναι και οργανωμένοι, μα άψαν. Η καλή επίθεση Βέρεια, να ξέρεις. Με την αυτόνομη θέα 10. Τι είπες, μπροστά είναι καλή η Βέρεια, έχει καλούς επιθετικούς. Και εγώ είμαι μπροστά καλός, με Βέρεια. Έλα ρε φίλε, δεν το συμφέρει τον Καρυπίδη να έχει τον Ηρακλή στη Β' Εθνική του χρόνου. Εγώ νομίζω ότι θα πάρεις ή πόντο ή πόντους. Έλα, εντάξει. Χι δύο είναι το μάτς, έλα. Χι δύο είναι το μάτς, καλά λέει. Δεν το συμφέρει τον Καρυπίδη. Ένα πονταλάκι θα σε δώσει. Περάσει τον goal goal στο στοίχημα. Έλα. Το Σάββατο μετά έχουμε τον Παναθηναϊκό. Και γιατί να μην το βγάλουν 3-3. Ναι, γιατί να μην βγει μάλλον. Το παίρνω πίσω. Γιατί να μην βγει 3-3, να δούμε ένα ωραίο ποδόσφαιρο. Τι μόνο οι άλλοι θα φέρουν 3-3. Ποιο, με τη Βέρεια. Ναι, ρε, με τη Βέρεια. 3-3 δεν μπορεί να το βγάλετε. Να παίξετε μπάλα. Τι μόνο αυτοί αν τα βγάζουν 3-3. Εσύ δεν μπορεί να βγάλει. Εγώ είμαι γρήγορο μπροστά. Εσύ έχει γρήγορο μπροστά και ανοιχτού πίσω. Ναι, λέγε, λέγε. 1-3. Λοιπόν, ναι. Και με τον Παναθηναϊκό. Ναι. Πιστεύω πως θα κερδίσουμε. Καλά, άσε να ζούμε μέχρι τότε. Άστο. Άστο. Θα πα αύριο ή θα καλλιτεχνεί. Θα πάω φυσικά. Θα πα. Μια μετά προσωπογραφία σου είπα να με κάνει, ρε φίλε, και με πούλησε, θα πούμε. Θα σου κάνω τώρα, ετοιμάζω λοιπόν. Ναι, τι είμαστε της Μπογιάς. Α, είσαι ζωγράφος. Συγγνώμη, είσαι ζωγράφος. Συγγνώμη, αδερφέ, ακούστε, είσαι ζωγράφος. Εμείς πάμε και στα δύσκολα και στα εύκολα. Μύρε, ό,τι θέλει. Τι... Ακούτε. Τι καλλιτέχνης είσαι, ζωγράφος. Έλα. Ναι, ζωγράφος, ναι, ναι, ναι. Είσαι. Είσαι ζωγράφος. Είμαι καλλιτέχνης. Κουλτουριάρης. Ναι. Δηλαδή σπούδασες καλών τεχνών, ας πούμε. Πάτε λες και εσύ να τα ακούσεις. Πού πω παιδιά το μένει, το δείτε τηλεόραση, είναι κατακόκκινος. Άντε δεν μπορώ να μιλήσω μαζί, στάτη καλή. Ο Μένης πως είναι. Ναι. Όταν τρώνε σε κινούμενα σχέδια κάτι καθό. Ναι, ακριβώς. Ξέρεις, ρέχω τσίλι πέντερ κανονικά. Έγινε καλλιτέχνη, είσαι κουλτουριά. Μη, πάμε επόμενη γραμμή. Που κύριε κάνει το Bugs Bunny κυνηγός. Έχουμε γραμμή επόμενη. Πάμε. Ο Έλμερ Φαντ. Ο Έλμερ, ναι, ναι. Γεια σου Ραμπ, γεια σου και όλοι παρέα, τι κάνετε. Καλά ρε φίλε. Καλά, είμαι μεγάλος, πάμε παρακολουθώ εδώ και... Περνάμε δύο ώρες να ξεχάσουμε τα προβλήματά μας εδώ. Είμαστε μια ψυχοθεραπεία, αυτό θέλω να πω. Είστε και για μας είστε ψυχοθεραπεία, σας λέμε και χαιρόμαστε. Ναι. Λοιπόν, εγώ πήρα, είμαι ένας οπαδό, φίλαθλος μάλλον του ποδοσφαίρου, βλέπω πολύ μπάλα κύριος Αγγλία, υποστήριξε τον Νιουκάστρο, να είστε μαθάρα. Από Ελλάδα Παλασσιναϊκός είμαι, αλλά θέλω να πω τώρα για το ντέρμπι κάτι, έτσι πολύ σύντομο. Απ' τη μία, σωστά έλειξε το ντέρμπι λόγω φωτοβολίδας. Άμα όμως αυτή είναι αρχή για ένα καλύτερο ποδόσφαιρο, δηλαδή από εδώ και πέρα. Σε όχι, δεν είναι, δεν είναι αρχή. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν είναι αρχή. Έτσι, και εγώ έτσι πιστεύω. Έτσι πιστεύω. Ας ψάξουμε τον ηθικό αυτούργο. Άμα ήταν αρχή και από εδώ και πέρα, κάθε μάτς κοβόταν για κάτι τέτοιο, θα ήμουν υπέρ. Αλλά από τη στιγμή που έχουν δει τόσο τα ματάκια μας, δεν είναι δυνατόν. Μη ρε φίλε, δεν θα φτιάξουν τα πράγματα. Μη. Δεν πρόκειται να φτιάξουν. Τελείωσε, δεν είναι. Δεν θα φτιάξουν. Και θέλω να σχολιάσω και κάτι άλλο. Ναι, δηλαδή, να βλέπουμε ότι μια φωτοβολίδα έπεσε και έληξε το μάτς. Ο παπάς, ο διοικητής έδωσε εντολή, είπε. Ναι. Αν πέσει άλλη φωτοβολίδα, δεν θα γίνει το μάτι τέλος πάντων. Ναι. Επί δύο ώρες στο γήπεδο επικρατούσε μια ησυχία. Ναι. Φωτοβολίδα δεν έπεσε. Ο κύριος παπάς δεν κατάλαβα. Μια γιατί... στον παπά, ρε φίλε, ήταν να μην γίνει το μάτι και τον Ολυμπιακό βόλευε. Θα περάσει έτος και ο Παναθηναϊκός δεν θα τρώγε 4. Άντε, γεια χαρά. Πολύ φασαρία κάνουμε. Καλά. Ναι, ο παλικάρι, μία ερώτηση μόνο λίγο. Πού είσαι, αν επιτρέπετε. Αν έτρωγε 4, ορίστε. Από ποιο μέρος είσαι, αν επιτρέπετε. Για 0-5 ήταν. Εγώ είμαι Βοιώτης, αλλά σπουδάζω στα Χανιά. Ναι. Και τώρα μας βλέπεις πού, από Βόλο. Ωραία. Όχι, από Χανιά σας βλέπω. Από Χανιά. Από Μαδασκάρη τώρα μας βλέπεις. Από πού μας βλέπεις. Από Χανιά, Χανιά Κρήτης. Από πού μας βλέπεις. Από υπολογιστή σας βλέπω. Πώς γίνεται. Πώς μπήκες μέσα, τι έβαλες. Το γύρο που αν δεν έμπαινε το site και έχω δει ένα προγραμματάκι τέτοιο και έχει όλα τα ελληνικά κανάλια και σας βλέπω. Από ιταλικό κανάλι μας βλέπεις. Όχι ιταλικό. Έχω ένα πρόγραμμα στον υπολογιστή που έχει εδώ όλα τα ελληνικά κανάλια και έχει και το γύρο που αν και έβαλα και βλέπω. Από άλλο πρόγραμμα. Από το Ρέθυμνο. Χανιά. Χανιά. Έχει τουρίστρες ακόμα εκεί. Μέχρι τέλειο Οκτωβρίου, αλλά γενικά 8 μήνες γεμάτος δεν μπορώ. Επόμενη γραμμή, άστε τα σεξουαλικά. Άστε, δεν είχαμε. Αφήνουν λεφτά οι τουρίστες. Εντάξει, επόμενη γραμμή, ναι.
Μίλω στη τηλεόραση. Φίλε. Καλησπέρα, φίλε. Έπεσε από πουθενά, φίλε. Πάνω από πού το πατάρι μας έβλεπε. Ρεύτηκε. Πάμε, επόμενη γραμμή. Έπεσε κάπου, έπεσε. Πάμε, κάπου. Έπεσε κάτω, έπεσε. Εντάξει, ναι. Ακούγομαι. Ακούγεσαι, φίλε. Καλώ τα παιδιά, καλώ την παρέα. Ναι, καλή. Γελάμε βραδιάτικα. Ναι. Ωραίο είστε. Τα ξέρουμε. Πες το, φίλε, και ναι. Λάιτισέ το. Και εσύ κουλτουριάρης, φίλε, είσαι. Ακούγομαι. Ναι, βρε, μίλα. Μίλα, μίλα. Α. Ναι, ναι. Τίποτα για το ντέρμπι ήθελα να πω κι εγώ. Για το ντέρμπι αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα. Δεν σ' αρέσουν, φίλε, αυτά που συμβαίνουν στην Ελλάδα. Όχι, βέβαια, σε ποιον αρέσουν. Γιατί ρε, φίλε, δεν σ' αρέσουν. Τι να μ' αρέσει. Που δεν μπορεί να δει ένας άνθρωπος ένα ντέρμπι όπως γίνεται σε όλη την Ευρώπη. Εμείς δεν είμαστε Βαλκάνια, ρε, φίλε. Βαλκανικό χώρα είμαστε. Φτωχευμένη χώρα στα Βαλκάνια. Εσύ με Ευρώπη θέλεις να είσαι. Βαλκάνια με, δεν είμαι τριτοκοσμική χώρα. Είσαι τριτοκοσμική χώρα. Τα Βαλκάνια είναι ο τρίτος κόσμος της Ευρώπης. Εντάξει. Εντάξει, αυτό που λέει το παιδί τώρα. Καταρχήν, αν επιτρέπετε, τι ομάδα υποστηρίζετε, κάποια ομάδα. Εγώ εκτίσαι. Αεξής. Αυτό που λέει το παιδί τώρα, τα παιχνίδια πρέπει να παίζονται μέσα στο γήπεδο. Ναι. Ακριβώς. Όπως και να έχει. Ό,τι και να έχει. Αδερφέ. Εγώ θέλω να πω απλά ότι ο Κοντονής, αυτό που πάει να κάνει, αυτό που πάει να περάσει, είναι πολύ σωστό. Ό,τι δηλαδή. Να ψάξει και τον ηθικό αυτούργο όμως. Ναι. Αυτό εννοείται. Αυτό είναι, αυτό είναι καλύτερο, θέμα των δικαστών. Δεν του Κοντονή. Ο φανατισμός, φίλε, γίνεται από την αδικία. Άστα, λοιπόν, αδερφέ, αδερφέ, να πούμε δύο κουβέντες. Δεν αυτό, άστο. Να πούμε δύο κουβέντες μεταξύ μας. Δεν γίνεται. Άσε το Κοντονή και αυτά τώρα, εντάξει, δεν πουλάνε αυτά. Να σου πω, πώς θα βλέπεις τα πράγματα. Να ξέρεις, τη δεύτερη θέση δεν τη χάνουμε φέτος. Μ' ακούς. Μιλάνε Ταβάρες τώρα. Λέγε. Οι Ταβάρες της πόλης τώρα είναι αδικημένοι. Γενικά είπα, βρε, τώρα. Μιλάει, ναι. Λέγε. Πώς σε λένε, παίκτη μου. Μη, άσχησε την γνωριμίες. Λοιπόν, φέτος να ξέρεις τη δεύτερη θέση δεν τη χάνεις και στο δεύτερο γύρο ο Γαύρος θα χάσει από σένα και θα σπάσει το αίτητο. Μακάρι αυτό να γίνει, αυτό εύχομαι. Και αυτό ονειρεύεσαι. Το Γενάρη τρεις μεταγραφές θα κάνεις. Καλά, άσε τα όνειρα. Και για Σοφιά, τι έγινε. Το γνωρίζει ότι δεν μπορεί να βγει στην Ευρώπη, φίλε. Γιατί. Το γνωρίζει. Έλα, ρε, όχι, το γνωρίζει ότι δεν μπορεί και να βγει, δεν μπορεί να παίξει στην Ευρώπη. Και να πω και κάτι για το Παναθηναϊκό, τόσα χρόνια παρέθηκα. Είναι η προσωποποίηση τη μιζέρια. Κλείσε τη γραμμή, μιλάνε όλοι μαζί. Επόμενοι. Πάμε. Ναι. Ναι, καλημέρα. Αλλά επειδή είμαστε Βαλκάνοι και δεν είμαστε Ευρωπαίοι, αυτό θα συμβαίνει. Έλα, φίλε Βαλκάνοι, καλημέρα. Ναι, τι σου ποτέ βρω. Καλημέρα από τη χιονισμένη Σουηδία. Καλώς το. Από πού μας βλέπεις, φίλε? Μέσω ίντερνετ. Και ποιο κανάλι μας έχει στο ίντερνετ να μάθουμε κι εμείς? Μπαίνω europoan.gr και μετά μου δίνει επιλογή να live TV και βλέπω από εκεί. Καλά, ρε Κούστη. Ναι. Από τη Σουηδία. Από τη Σουηδία. Είσαι και με 300 κανάλια και άλλα 300 επιλογές να δεις. Βλέπεις αυτή την εκπομπή, φίλε, έχεις πρόβλημα, ειλικρινά. Ναι. Φίλε, να σου πω κάτι. Βορειοευρωπαϊκή κατάθλιψη, δηλαδή. Πες το Μάριο ότι δεν υπάρχει στην Ευρώπη τέτοια εκπομπή. Θα γύριζε ταινία τώρα. Πες το Μάριο ότι δεν υπάρχει στην Ευρώπη τέτοια εκπομπή πουθενά. Ναι, και εγώ αυτό δεν ήθελα υπάρχει, να ρωτήσω. Φίλε από τη Σουηδία, να σε ρωτήσω κάτι. Ακούω, ναι, βεβαίως. Από ποια πόλη της Σουηδίας είσαι? Είμαι από το Μάλμε της Σουηδίας. Από το Μάλμε, από εκεί που είναι ο τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Ναι, έχω πάρει ξανά και έχω πει τα καλύτερα λόγια. Από το Μάλμε έχει πιο ωραία παρέα από εμάς. Όχι, ρε, Σουηδία είναι κάθε. Κοίταξε να δεις. Όλοι κοιμούνται αυτή τη στιγμή στο Μάλμε, κατάλαβες. Μπράβο. Αυτή μπορεί να. Δηλαδή, εδώ οι σουηδικές εκπομπές, να καταλάβεις, τελειώνουν το αργότερο μέχρι τις 7 η ώρα το βράδυ. Έχουν και μετά τι παίζει, ρε φίλε, τι παίζει μετά. Τι παίζει. Ησυχία. Εδώ τι παίζει. Τι παίζει, ναι. Τίποτα. Από τώρα που. Τώρα κατάλαβα γιατί κοιτάνε μας. Είναι νύχτα να μου αποκτήσει τη σειρά το βράδυ από το μεσημέρι. Συνδική τσόντα, ρε. Όλοι πάνε και. Πηδάει ο τύπος. Σταμάταρε. Σταμάταρε. Με γκρι κάτσα να. Σταμάταρε. Δεν ακούγεστε, παιδιά, μιλάτε όλοι μαζί και δυσκολεύω. Σταμάτα κι εσύ, ρε. Εγώ δεν μιλάω, ρε μαλάκι. Σταμάτα, σταματήστε, δεν πράτα. Δεν είπα τίποτα, μωρέ. Δηλαδή, φίλε, μας βλέπεις γιατί δεν έχει άλλο η σουηδική τηλεόραση. Ωραία. Δεν έχει σουηδική, μα δεν είναι μόνο γι' αυτό. Εντάξει, σας πάω κιόλας, ρε παιδί μου, εντάξει. Δηλαδή, δεν προτιμάς να δεις στο TV Μακεδονία τα May Day? Όχι. Σπάρτακο. Στο Sky, Σπάρτακο, αυτά που τα όργια. Δεν όχι. Καμιά Σουηδέζα δεν παίζει, ρε μεγάλε. Σταμάτα εσύ, ρε, έρωτα εσύ, σταμάτα, ρε. Ανέραστε εσύ. Ανέραστε. Όμορφε ανέραστε. Όχι ανέραστε. Εξενέραστε. Σταμάτα. Κύριε παιδιά, η Σουηδέζα είναι ωραία μωρά. Σταμάτα και εσύ, ρε βλαχοπάουξη. Στη δύο Σουηδέζα με αυτά τα μούτρα. Έχω μεσογειακό τα περαμέντο. Άιντε από εκεί πέρα.
Ο Μένιος, φίλε, και το... Για πες, φίλε. Ναι. Για πες λίγο, ρε φίλε. Συγγνώμη, άστα ποδοσφαιρικά. Ξυπνάς το πρωί στη Σουηδία. Πες μου το 24ωρο, πώς γίνεται. Ξυπνάς τι ώρα. Λοιπόν, νωρίς, 9 η ώρα στο πόδι. Τι κάνεις, τι πίνεις, τι τρως. Λοιπόν, καφέ, βούτυρο ψωμί, μαρμελάδα. Βούτυρο μαρμελάδα. Ναι. Μετά το σκούφε, τα γάντια, το τρένο και απέναντι Δανία πάω και για δουλειά. Πας στη Δανία για δουλειά. Ναι. Πόσα χιλιόμετρα δηλαδή. Είναι γύρω στα 30 χιλιόμετρα. Τι 30 χιλιόμετρα. Α, ξέρετε. Δεν είναι πολύ. Εδώ τώρα δεν μπορεί να ξακούσε 5 χιλιόμετρα παστέλια. Λέει. Λέει. Δεν είστε πίσω πολύ. Σταμάτα. Αλλά παιδιά, ο άλλο είναι, μιλάμε. Οπότε μετά πήγε, πα στη δουλειά. Τι δουλειά κάνει. Δουλεύω σε μια εταιρεία security. Είσαι security. Τι φυλάς το πρωί και πάει Σουηδία, Δανία για να δουλέψει εκεί. Φυλάς τους Δανούς. Ναι, όχι. Φυλάς το πρωί security. Τι φυλάς, τι είναι αυτό που φυλάς. Νοσοκομεία, σταθμούς, έχουμε τρομοκρατία. Τρομοκρατία. Σχολάς τι ώρα. Τέσσερις ώρα σχολάς, πέντε. Πες το τρένο, γυρνάς πίσω. Ωραία. Μετά τι κάνεις. Από Δανία σου. Και μετά κάνα γυμναστική, καμία ταινία, καμία. Εντάξει, το πολύ σπίτι, δεν έχει πολλές επιλογές. Και έξω δεν βγαίνετε σε κάνα κλαμπ να φάτε. Παρασκευή, Σάββατο, αλλά όχι στάνταρ κάθε εβδομάδα, εντάξει δεν λέει. Α, εντάξει. Κοίταξε, για σένα καλά. Έχει ωραία death metal άδικα η Σουηδία, φίλε. Heavy metal. Όχι, death metal, black metal, παντάρες. Είναι πρωτεύουσα του rock and roll τελευταία 20 χρόνια. Άρα τι λέτε είναι χάλια, αφού έχει rock and roll και αυτό κτλ. Αυτό είναι χαμηλά, ρε, κοντά στη Δανία είναι. Α, γι' αυτό. Στο Χόλμη έχει πολύ πράγμα. Ήθελα να πω, με ρωτάνε πολύ για τη Σουηδία. Θέλουν να έρθουν τώρα μετανάστες να δουλέψουν. Οι Έλληνες. Και τους λέω το εξής. Αν είστε παρτάκιδες, αν γουστάρετε μπουζούκια και τέτοια, μη θείτε εδώ. Θα σας πιάσει ψυχοπλάκωμα. Αν θέλετε να δείτε, βολεύεστε και στο σπίτι. Να δείτε κανένα ταινία και με παρεΐσια και τα λοιπά, ελάτε. Δηλαδή, αλλά μην δείτε δηλαδή. Και μου πείτε ψυχοπλακώθηκα γιατί σκοτεινιάζει νωρίς. Ζάμπα θα δείτε. Έφυγες φίλες, αγαπάμε πολύ. Φίλε, έχεις στείλει φοβερό μήνυμα. Απίστευτο μήνυμα. Φοβερό μήνυμα, ρε φίλε. Πάμε επόμενη γραμμή, ναι. Εγώ πάνω. Σουπ, σουπ, ναι. Έλα ρε, Ραπτόπουλε. Πού να στρελάρε για τον Κόκκι να πούμε. Σ' αρέσει. Σ' αρέσει ο Κόγκε. Λέγε ρε. Μην καταρχήν μην αγριεύεις. Εγώ σε ρωτάω ήρεμα. Σ' αρέσει ο Κόγκε. Άμα θέλω... Άστο ρε ψηλέ. Άστο ρε ψηλέ. Ρε κουστάρω διάλογο τώρα. Σιγά μία. Άστο ρε ψηλέ. Μη μαρσάρεις ρε φίλε. Θα με πλακώσει το ξύλο για τον Κόκκε. Άμα σου πηδήξω τη γυναίκα, δεν θα με πλακώσει, θα με πλακώσει για τον Κόκκε. Έγινε ρε φίλε. Άστο να μιλήσει όμως. Ναι, άστο να μιλήσει. Άστο να μιλήσει. Άμα του πηδήξει τη γυναίκα, δεν τον πειράξει. Άμα του πει για τον Κόκκε, θα σε δείρει. Μιλάμε ο Γιάννος. Ο Αρχιανός με τον Κόκκε. Σαν το χρόνο εξαρκάκο. Αρχιανός, μπαίνει ο Κόκκε. Αριανός! Αριανός! Διάλειμμα. Καταρχήν... Θέλεις να δεις την αγαπημένη σου ομάδα και όλους τους σημαντικούς αγώνες σε ένα άνετο και φιλικό περιβάλλον? Hardball Sport Cafe στην Πολύχνη. Ο παράδεισος της διασκέδασης με bonus. Δωρεάν σερφάρισμα στο ίντερνετ. Δωρεάν προ, δωρεάν παιχνίδια. Hardball Cafe στην Πολύχνη, στην Ελπίδος 8. Ανοιχτά κάθε μέρα όλη μέρα. Με καθαρά ποτά, άψογο σέρβις και μουσική για όσο κρατάνε οι δυνάμεις σας. Στο Hardball Sport Cafe βγάζουμε κόκκινη κάρτα στην κρίση.
Ανοίγεις ραδιόφωνο, μαύρες ειδήσεις. Πας στην τηλεόραση, σου τοποκρατούμε την κρίση. Μπαίνεις στο ίντερνετ, θα πληρώσουμε δις. Φάτσα κάρτα η Μέρκελ. Και δεν πάω στο Ρεμπέτα Σκέρ να ξεδώσω, να φάω με την ψυχή μου, να πιω, για να ξεχάσω και να διασκεδάσω. Ρεμπέτα Σκέρ, άφθονο ποτό, καλό φαγητό, ζωντανή μουσική. Με ορχήστρα που ξυπνάει το παλιό καλό γλετζέ που ξέχασε τα τελευταία χρόνια. Μόνο με 10 ευρώ το άτομο. Τρώτε και πίνετε χωρίς περιορισμό. Ρεμπέτα Σκέρ, το μπάζι 4 γωνία με Δελφόν, περιοχή Μπότσαρη. Για κρατήσεις 2310-865-001. Θέλεις να πετάξεις κάτι που δεν το χρειάζεσαι και να κερδίσεις από 100 έως 1000 ευρώ? Βεβαίως, την πεθερά μου! Αδελφοί Τσιλιμπόνι, εμείς δεν σας πληρώνουμε για να πετάξετε την πεθερά σας. Ερχόμαστε άμεσα. Εκτιμούμε δωρεάν το παλιό ή τρακαρισμένο αυτοκίνητο, ακόμη και το φορτηγό σας, και σας πληρώνουμε άμεσα από 100 έως 1000 ευρώ ανάλογα με την αξία του. Αναλαμβάνουμε δωρεάν όλη την νόμιμη διαδικασία από την ΕΔΟΕ. Αδελφοί Τσιλιμπόνι, πληρώνουμε από 100 έως 1000 ευρώ για κάτι που δεν χρειάζεστε. Διασταύρωση Νεοχορούδας, τον παλιό δρόμο Κιλκής. Μέσα στην πόλη η ζωή κυλά έντονα. Ο χρόνος είναι λίγος, οι υποχρεώσεις σου πολλές. Η ώρα η δική σου όμως, ο εαυτός σου, η ομορφιά σου περνάει από τα χέρια μας. Άφησε το στρες της ημέρας, τις δουλειές, τα μαθήματα, τους άντρες, τα παιδιά, την πεθερά, ειδικά αυτήν. Αυτά δεν τελειώνουν. Αξίζει να δώσεις ένα δώρο στον εαυτό σου. Κομμωτήριο Έφη. Κούρεμα αντρικό, γυναικείο, παιδικό 5 ευρώ. Αντάβιες από 10 ευρώ. Βαφή ρίζας και κοντά μαλλιά 10 ευρώ. Ίσιωμα από 6 ευρώ. Κομμωτήριο Έφη. Ολύμπου 23. 2310515017. Και τώρα είμαστε κοντά σας με ένα νέο κατάστημα στην Ολύμπου 31. Κέντρο αισθητικής Έφη. Μανικιούρ και πεντικιούρ μαζί 15 ευρώ. Τζέλ 20 ευρώ. Συντήρηση τζέλ 15 ευρώ. Αποτρίχωση στα χέρια 5 ευρώ. Αποτρίχωση στα πόδια 10 ευρώ. Μπικίνι 5 ευρώ. Καθαρισμός προσώπου 25 ευρώ. Μασάζ 30 λεπτά μόνο 10 ευρώ. Και πολλές άλλες παροχές σε τρελές τιμές. Κέντρο αισθητικής Έφη. Ολύμπου 31. 2310555703. Το ιατρικό κέντρο βελονισμού του ιατρού Μπανιώτη Ιωάννη λειτουργεί από το 2009 και παρέχει τις υπηρεσίες του σε όλους όσους ενδιαφέρονται να επωφεληθούν από τη σύμπραξη της παραδοσιακής κινέζικης ιατρικής με τη σύγχρονη δυτική ιατρική. Ο βελονισμός αποτελεί την πιο αξιόπιστη ιατρική θεραπεία σε παθήσεις του μυοσκελετικού όπως οσφυαλγία, αυχεναλγία, αρθρίτιδες, ρευματοπάθειες, σε παθήσεις του νευρικού συστήματος, ημικρανίες, αϊπνίες, στρες, άγχος και κατάθλιψη. Ο βελονισμός είναι ιδανική θεραπεία για άτομα τα οποία θέλουν να χάσουν βάρος, καθώς μειώνει την όρεξη και τη βουλιμία. Ενεργοποιεί το μεταβολισμό, οδηγεί την ψυχική ηρεμία και προκαλεί τοπική λιπόλυση και σύσφυξη. Με το συνδυασμό βελονισμού, ισορροπημένης διατροφής και σωματικής άσκησης, τα αποτελέσματα είναι άμεσα και ορατά. Ο βελονισμός αποτελεί ιδανικό σύμμαχο σε όποιον θελήσει να διακόψει το κάπνισμα γρήγορα, χωρίς πόνο και παρενέργειες. Το Ιατρικό Κέντρο Βελονισμού βρίσκεται στο κέντρο της πόλης, στην Εγνατία 63, στον έκτο όροφο. Τηλέφωνο 2310-282-400. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Για τους λάτρεις των θαλασσινών, οι συνδυασμοί του φρέσκου ψαριού με το σπιτικό μεράκι και την ποιότητα φέρνουν τις νοστιμιές του βυθού κατευθείαν στο πιάτο σας. Φρέσκα ψάρια, γάριδο, μακαρονάδες, μύδια αχνιστά, οστρακοειδή, χταπόδια λιαστά, αστακοί, καραβίδες, σε ένα περιβάλλον που μένει αξέχαστο στον πελάτη. Οι σπεσιαλιτέ μας θα σας ενθουσιάσουν σίγουρα. Ουζερή ψαροταβέρνα Πορφύρα. Επιδαύρου 30, κάτω Τούμπα, στο ρέμα του ιστορικού Τενεκεδένιου. Τώρα σερβίρουμε και κρεατικά μπουκιά και συγχώριο με σπουδαίες ποικιλίες από 5 ευρώ, κοτόπουλο σνίτσελ και φτεδάκια χοιρινή μπιφτεκάρες και μενού ατομικό από 7 ευρώ. Φιλέτο κοτόπουλο αλακρέ με μανιτάρια, μίξ γκριλ, σουβλάκι πανσέτα, μπιφτέκι λουκάνικο με ζωντανή μουσική. Κάθε Παρασκευή και Σάββατο και φυσικά όλα τα είδη σε πακέτο. Delivery στο 2310-922-710. Παρακαλώ! Είμαι ένα τοπική τράξη 75. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Και θέλω κάποιο κλειδαρά να πούμε και να τη βγάλω. Ορίστε. Κλείστηκε η πεθερά μου μέσα στο σπίτι να πούμε. Η πεθερά έμεινε μέσα. Και δεν χαίρεσε ρε φιλαράκι. Μα είναι δυνατόν να θες τέτοια πράγματα. Έμεινε η πεθερά μέσα στο σπίτι. Και θες να τη βγάλεις και έξω. Χαζός είναι αυτός. Χάσατε τα κλειδιά του αυτοκινήτου ή του σπιτιού σας? Θέλετε να ασφαλίσετε το σπίτι ή τον επαγγελματικό σας χώρο? Κανένα πρόβλημα. Πετκανίτσας Αθανασίου Στέργιος. Δελφόν 101 με Μάρκου Πότσαρη γωνία.
Τηλέφωνο 231-085-2727. Διατίθεται χώρο στάθμευση. Κατασκευή κλειδιών αυτοκινήτου Immobilizer γνήσια με τηλεχειρισμό ακόμα και όταν έχουν χαθεί. Διάγνωση εγκεφάλων αυτοκινήτου. Κλειδιά, κλειδαριές, λουκέτα, χρηματοκιβώτια παντός τύπου. Κλειδαριές τορακισμένης πόρτας τελευταίας τεχνολογίας. Τηλεκοντρόλ γαραζόπορτας. Μπαταρίες για τηλεκοντρόλ. Access control ηλεκτρομαγνητικές. Συστήματα Master. Από το 1965. Εμπειρία, ταχύα εξυπηρέτηση, αξιοπιστία. Τηλεφώνη 101 με Μάρκου Μπότσαρη γωνία. 231-085-2727. Μπορεί να. Λοιπόν, παρακαλώ. Ζήτω, μπράβο, πολύ ωραία. Να είμαστε νομότυποι. Και εσείς εκεί, παιδιά, παφ, πουφ, παφ, πουφ, από μακριά. Δηλαδή τώρα, κοιτάξτε, δουλειά δεν είχε ο διάολος. Μη, μη, εντάξει. Σε εμάς θα ρίξει προς. Σταμάτα ρε, μη φωνάς, μη μιλάς. Πάμε, ναι. Ρε, σε μιλάω. Όχι, μη το λες. Στο διάλειμμα θα μου τα λες αυτά. Ναι, έλα, φίλε. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Πάνω σε αστέρα Τρίπολης. Να κάνω μια ερώτηση στο φίλο. Επειδή φαντάζομαι Αστέρα Τρίπολης υποστηρίζει τα τελευταία χρόνια. Παρακαδικό ήταν. Ναι, τα προηγούμενα χρόνια τι υποστήριζες. Ενώ εσύ είπα οξύς από μωρό. Από μωρό είμαι φυσικά. Έβγε. Να το πει. Παναθηναϊκός ήμουν. Α, εντάξει, οκ. Okay. Δεν μπορεί να βγαίνει δεύτερο, δεν βγαίνει τέταρτο. Ακόμα φιλό Παναθηναϊκά αισθήματα έχω. Βέβαια. Καλά κάνει ρε φίλε, ερώτηση κάνω. Λοιπόν, όσον αφορά το ντέρμπι τώρα. Εγώ λέω προσωπικά ευτυχώς που διακόπηκε. Μπορέσαμε να δούμε Ρεάλ Μπαρσελόνα. City Liverpool και λίγο Juventus Milan. Συμπαντήσου. Και μάλιστα ήμασταν και με ένα φιλαράκι εκεί πέρα και λέει, έρχεται ένα μήνυμα και του λέει σε ένα παράλληλο σύμπαν πέφτει φωτοβολίδα στο Real Barcelona για να καθυστερήσει να ξεκινήσει και να δούμε το Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Καλό. Φίλε, ήρωσες αυτή, που αυτή η κουλτούρα σας τώρα δεν μου λες το Real Barcelona. Ναι. Δηλαδή μπορεί να το χαρίσει όπως ένας Παναθηναϊκός Ολυμπιακός με επεισόδια, σπασμένα κεφάλια και ιστορίες. Άλλη χάρη δεν έχει. Φίλε, από πού κατάγεις? Από πού κατάγεις? Τρίπολη. Από Τρίπολη. Από Τρίπολη. Ναι. Ρε φίλε, ναι. Εντάξει, είμαστε πιο Βαλκάνοι εμείς στο βόρειο σφαίρα, στο βορρά. Αλλά... Έχω κάνει 5 χρόνια στη Θεσσαλονίκη. Ναι, δηλαδή, πολιτισμό δεν έχουμε. Παιδεία δεν έχουμε. Τι το θες το ντέρμπι τώρα? Θες να μας χαλάσεις τώρα την θεαματικότητα, την ακροαματικότητα και την κουλτούρα? Εμείς θέλουμε Παναθηναϊκό Ολυμπιακό να πέφτουν φωτοβολίδες, να σπάζουν κεφάλια, να μπαίνουν μέσα, να συλλαμβάνονται, να τους αφήνουν έξω μετά. Σαν το 3-4 του 90. Δεν είναι τώρα εμείς τώρα. Δεν θέλουμε τέτοιο πράγμα, ρε φίλε. Να σου πω κάτι. Δεν το θέλει ο Έλληνας. Και αφού δεν το θέλει ο Έλληνας, εγώ γιατί να τον προάγω, ας πούμε, κατάλαβες. Μαζί σου. Εγώ δεν διαφωνώ σε αυτό που λες. Αφού όμως κάτι, ο συνομικός όμως που χαροπαλεύει το νοσοκομείο, τι φταίει ο άνθρωπος? Ποιος? Ο αστυνομικός που έφαγε την καρέκλα στο κεφάλι. Ρε φίλε, αστυνομικός είναι. Καρέκλα θα φάει στο κεφάλι, σφαίρα θα φάει στο κεφάλι, γκλόπ θα φάει στο κεφάλι, βρισχές θα φάει στην πορεία. Αστυνομικός είναι. Στα 54 θα βγει στη σύνταξη. Στα 53 θα βγει στη σύνταξη. Θα κάνει και άλλες δύο δουλειές, θα πάει μπροστά τη. Ξέρω εγώ, μπορεί σε κάποιο μαγαζί με φρουτάκια. Μην τα βλέπεις όλα αρνητικά. Ναι. Εντάξει. Εγώ μαζί σου σου λέω. Και εγώ μαζί σου τι χώρια. Εσύ εδώ στεναχωρέθηκες που δεν είδες τον ντέρμπι. Εγώ, όχι, αυτό το σημαίνει. Εγώ ήθελα να πάω και ο Μαρινάκης. Η απάντηση είναι αυτή που έρχεται κάτω σε μήνυμα. Πολύ ωραίο μήνυμα. Ναι. Η απάντηση γιατί δεν έγινε σήμερα. Για όσους ξέρουν τα οπαδικά στο Παναθηναϊκό. Ναι. Αυτός δεν ήταν Ολυμπιακός, δηλαδή. Είναι εσωτερικό, λέει το θέμα. Δεν θέλω να τον αλαφούσωσουμε. Α, ναι. Δεν νομίζω εγώ. Ωραίος. Έγινε, φίλε. Όσον αφορά τι. Να σου μιλήσουμε λίγο για ποδόσφαιρο τώρα. Για άμα θέλεις. Λοιπόν, ο Αστέρας, εγώ πιστεύω ότι τελευταία μάτς κακό ποδόσφαιρο κάνει. Δεν παίζει μπάλα, ρε φίλε. Δεν παίζει μπάλα. Τα αποτελέσματα θα παίρνει μόνο τώρα. Α, μπράβο. Με τον Πάο έπρεπε να 0-3 και το γύρισε. Εμένα δεν έκανε βάρκα στην κόκκινη, τώρα δεν ήξερε. 1-0 θα χάσει. Εμένα αυτό με νοιάζει. Τι μπάτζετ έχει ο Αστέρας Τρίπολης, φίλε. Εσύ τώρα μιλάς αυτός πάλι για το Ματζουράκι, θα μας πει. Φίλε, τι μπάτζετ έχει ο Αστέρας Τρίπολης. Τι μπάτζετ έχει, πού να ξέρω εγώ τι μπάτζετ έχει. Έχει πάνω από 3,4 εκατομμύρια. Δεν έχει, εντάξει. 2 εκατομμύρια μόνο κάνει ο Μπερμπάτο, φίλε, για να βάφει τα φρύδια του. Αυτό λέω και εγώ. Έλα τώρα. Έλα τώρα με τη Φλωρού τον Μπερμπάτοφ τώρα. Άσε τον Μπερμπάτοφ. Άντε δεκάρι, τον έβαλε δεκάρι,
Δεν ακούμπησε την μπάλα. Πες και για το φίλο του τον Κάτσε. Αντί να τον κάνει τον Κάτσε 100 χιλιάρια το φίλο του τον Κάτσε. Πες τον Κάτσε. Πεκταράζει τον Κάτσε. Πού ήταν σήμερα, πού ήταν, έπαιζε. Τι θες να κάνει. Εγώ νόμιζα δεν έπαιζε. Δεν τον είδα πουθενά. Άκου τώρα πάω ξύσε. 100 χιλιάρια το χρόνο ο Κάτσε. Σταμάτε μη φανάσεις αυτή μου, ρε. 100 χιλιάρια το χρόνο ο Κάτσε. Ο Τσιόλης συμβόλαιο στα 30. Λοιπόν, ο Μπερμπάντοφ περπατάει με το Φίρδι το βαμμένο. Πρόσεχε το να δει. Μπερμπάντοφ και παοξίδε. Δεν μου λε ο Κάτσε. Άκουγα στα μάτια. Γιατί δεν κάνει συμβόλαιο. Δεν παίζει, ρε. Ποιος. Δεν κάνει συμβόλαιο, δεν παίζει. Περπάτε. 10.000 πρόστιμο, αν το κάνει γι' αυτό. Ο Μπερμπάντοφ. 10.000 πρόστιμο. Σταμάτα, μην φωνάζετε αυτή μου, ρε. Ήρθε ο Μπερμπάντοφ. Βγήκε εκεί με τη Λαμπορκίνη, πώς τη λένε. Τζόρνταν με το Σάντρο. Παοξίδες. Σαν τους Χαζούς. Να κάνω μια ερώτηση. Ο Τζόρνταν, να κάνω μια ερώτηση. Άντε ρε, φύγετε από εδώ πέρα. Σταμάτα λίγο να ολοκληρώσω. Το συμβόλαιο, έλα εντάξει, το συμβόλαιο που θα του κάνουν στον ΠΑΟ. Ω τρίτο στόπερ. Ναι, σε ποια άλλη ομάδα μπορεί να το βρει σήμερα. Σε αυτά τα λεφτά λέω, έτσι. Πες μας ρε Τζόρνταν. Τι σε ποια ομάδα. Τι με κάνεις τα τσαχίλια. Δεν ξέρω τις προσφορές του στον ΠΑΟ. Τι με κάνεις τα τσαχίλια. Τι σε ποια άλλη ομάδα, τι ερώτηση είναι αυτή, αόρισε σε ποια άλλη ομάδα. Πες μια άλλη ομάδα, άλλη ομάδα ναι. Θα βρείτε το συμβόλαιο. Αρκετές, στο εξωτερικό, αρκετές. Στο εξωτερικό. Πού, από ελ, πού. Ο μόνο Λευκοσίας, πού. Κάντε κόμπλεξ τώρα με τον Τζιόλι, τώρα μας κάσετε τελείως. Ο καλύτερος του ΠΑΟΚ ήταν σήμερα, μωρό τώρα. Πρόσεξε τώρα, ο προπονητής του ΠΑΟΚ γιατί είναι για απόλυση. Το βάζει δεκάρι τον Μπερμπάντοφ και δυο φορ Μακ και Κλάους. Ναι. Δεν ακουμπάει την μπάλα, κορυδεύει τον κόσμο. Ο κύριος Ροντρίγκες σαν τον Ντέντι Μέρφυ στις ταινίες. Πάλι ο Μπερμπάντοφ, για τον Τζιόλι μιλάμε. Περίμενε, περίμενε, άστα τους φέρει σέντερ μπακ. Τρία σέντερ μπακ ο Τζιόλις μέσα, σταμάτα λίγο ρε. Τους τσάτσους εκεί πέρα που έχετε πάρει. Σταμάτα λίγο ρε. Τρία άσχετα σέντερ μπακ, πρώτη φορά παίζουμε μεταξύ. Σταμάτα ρε, σταμάτα, μην μιλάς τα αυτή μου. Εγώ εμβοές να πούμε λοιπόν. Για να το άλλο. Αντί να τον βγάλει. Για να βάλει μέσα το Μπέλκα που είναι η σωστή αλλαγή και κράτα τον Κλάους. Βγάζει τον Κλάους, τον μπούφο τον Κλάους, ο οποίος φαίνεται στο παιχνίδι ότι δεν κάνει καλό παιχνίδι γιατί ο φιλότιμος, ο Παοξής, ο Βλάξ, σε εισαγωγικά ο Κλάους, βγαίνει να κάνει συμμετοχή ενώ το παιδί δεν την έχει. Και αφήνει τον Μπερμπάντοφ έτσι. Και όλη η κάμερα πέφτει στον Μπερμπάντοφ. Ρε παιδιά, ένα ίδρωτα δεν είχε ο Μπερμπάντοφ, 90 λεπτά. Ένα ίδρωτα να φορέψει. Ναι. Μόνο. Πού κολλάει αυτό τώρα για του Γιώργου που λέγαμε. Πού κολλάει. Τα είπα όταν ήρθε. Το φωνάζαμε για παντή τη United. Μπερμπάντοφ lazy bastard. Τότε το. Ακόμη το έχω το μήνυμα. Πάμε. Ακόμη το έχω το μήνυμα. Επόμενη γραμμή. Πάμε. Αλλά εμένα μ' άρεσε το τελείωμα. Το τελείωμα του. Το τελείωμα του μ' άρεσε. Όταν κατέβηκε μόνο μέσα στην περιοχή, κατέβασε την μπάλα και την κόλλησε στα δίχτυα. Καλά, εσύ έχει καπνίδι δάχτυλα. Δεν γίνεται. Μια χαρά είναι ο καπνίδι. Μια χαρά είναι. Και εσύ έχει λουκίνα. Βέβαια. Ο λουκίνα μια χαρά είναι ο λουκίνα. Και ο Βέλιο το λουκάνε. Παίρνει παιδί 100 ευρώ το μήνα περί λουκίνα. 100 ευρώ το μήνα περί. Εμεί τώρα ξεκάθαρα λουκίνα, Μπερμπάντοφ λουκίνα. Πάμε επόμενη γραμμή. Εσύ ψήστο να τον ετοιμάζει για να έρθει. Ναι. Πάμε. Δηλαδή αν είμαι εγώ αυτό που πληρώνει και κάνω τέτοιο τελείωμα. Ναι, το πιάνει. Δρόμο. Ναι, ρε. Δρόμο. Ναι, ρε. Έλα, φίλε. Απολύεις. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Καλημέρα, μάλλον. Καλημέρα. Γεια σου, φίλε. Από το Γήθιο παίρνω. Πρέπει να είναι η πρώτη φορά στην ιστορία της εκπομπής που βγαίνουν δύο Πελοποννήσιοι, ένας από τον άλλο. Ναι. Από το πανέμορφο Γήθιο. Πανέμορφο. Όντως, πολύ ωραίο. Τι είναι, Βαγγέλης. Βαγγέλης είναι το όνομά μου. Κωστή, είμαι και ακροατής, γιατί είμαι θεατής σου. Έχω ξαναμιλήσει στο παρελθόν. 3-4 λεπτά θα απασχολήσω τη γραμμή. Οπότε αν θέλετε μην μιλάτε όλοι μαζί για να μπορέσω να ακουστώ και μετά να μου απαντήσετε. Άντε ρε λέει Άρης. Πες το μη άστατα αυτό, ναι. Λέγε. Για τον τέρμπι πρώτον. Για τον τέρμπι πρώτον θέλω να πω. Τον Πανετολικό ΠΑΟΚ. Καλώς διεκόπηρα αυτό που λέει. Ναι. Πιστεύω εγώ. Θα συμφωνήσω μαζί σου ότι αναβανταρίστηκε η διακοπή. Να είχαμε να λέγαμε οπότε. Δεν θα γίνει τίποτα. Δεν θα φτιάχνει το ποδόσφαιρο. Απλά αυτό που με ενοχλεί είναι ότι έχουμε μάθει και βαφτίζουμε αναπεριπτώσεις. Δηλαδή πέρυσι που πετάγανε τα καπνογόνα και τα κόντια στο Γλύκο, δεν έγινε τίποτα. Δεν διακόπηκαν ένα παιχνίδι. Τα έχουν κάνει και τα έχουμε κάνει και εμείς αυτά. Δεν βγάζω την ουρά μας απ' έξω ότι εμείς είμαστε άγιοι. Άρα είναι αβανταδόρικο και για τις δύο ομάδες. Τον Ολυμπιακό, το αίτητο και ο Παναθηναϊκός. Πλέον τρεις παίρνει ο άλλος με καταστροφές. Βολεύει, θα λες. Όχι είναι αβανταδόρικο. Βολεύει. Βολεύει. Δεν το κάνανε αυτοί, ας πούμε, για βάντα. Απλά και για τους γάμους, επειδή ειλικρινά σας μιλάω, όσο και προσπαθώ δηλαδή να βγάλω μια άκρη, να δω τι σκέφτονται, πώς βλέπουν τα πράγματα, δεν μπορώ. Γιατί δεν γίνεται ραπτόπουλε και το ξέρεις πολύ καλά, τη μία να τη βλέπεις μάγκας και να κάνεις μαγκές και εμείς διδάξαμε ήθος και σήμερα ήταν, ξέρω εγώ, πολιτισμός του ποδοσφαίρου, πάνηκες, τέτοιο και την άλλη να κρύβεσαι και να κλαις. Γίνεται αυτό.
Πρόπερση πετάξαμε εμείς γάβρους στον πάγκο. Έγινε πόλεμος. Δεν κάνω τον δικηγόρο του Παναθηναϊκού, αλλά όταν πετάγανε, όταν αλήφανε με βαζελίνη τα καθίσματα και πετάγανε καρότα, εκεί γιατί δεν έγινε τίποτα. Θα μου πεις μπράβο, κατάλαβες ότι διαβατεύουν τον Ολυμπιακό. Άλλαξε ο νόμος, λέει ο Κοντονής τώρα, ρε παιδί μου, καινούργιο νόμο. Έχουμε αριστερή κυβέρνηση πιο αυστηρή. Εσύ που είσαι τον ειδικό δεύτερο. Ραπτόπουλε, σε κάτι για τον ΠΑΟΚ. Ναι. Γιατί είμαι άρρωστος με την ομάδα μου, ναι. Την αγαπάω, την βλέπω, δεν έχω. Είμαι, παρακολουθώ. Κοίταξε να δεις. Τέτοιο πράγμα. Μισό λεπτό, φίλε. Έχω ένα μήνυμα εδώ. Κοίταξε να δεις. Άμα δεν συμβουλέσεις, θα φοράς μάλινες κάλτσες. Θα κοιμάσαι 12 παρατέταρτο, θα βλέπεις την εσπάθεια. Μέχρι τις 1 και 5, 3. Λέγε ρε φίλε, λέγε. Και το πρωί θα τρως μαύρα σπίτια. Τέτοιο πράγμα... Ας τρως την κορμή κατευθείαν. Μήνε. Τέτοιο πράγμα που είδα σήμερα, τρέχαμε. Ε, παιδιά, πήρε από το γήθιο τηλέφωνο. Μίσχυ με δημητριακά, εμένιο. Λίγο σεβασμός, ρε. Εντάξει, τι σεβασμό να έχω. Δεν πειράζει, εντάξει. Ραπτόπουλε, τέτοιο πράγμα, ούτε με το Βούκοτιτς δεν είχα δει. Το Βούκοτιτς. Μια χαρά ήταν ο Βούκοτιτς. Βούκοτιτς ήταν ο καλύτερος προπονητής στην τεχνική τα τελευταία χρόνια. Παίξαμε και μπαλίτσα με το Βούκοτιτς. Ο Σάντος των Φτωχών τον έλεγε ο Σλαμάς. Σωστό, ναι. Σωστό, σωστό, καλώς. Τέτοιο πράγμα έχω να δω. Έχει ζήσει και πιο μεγάλες στιγμές με τον Μιχάλη τον Μπέλη. Από την πρώτη χρονιά του Σάντος. Παρουσιαστικά του Μαντάρες, αλλά ήταν τον Πασόκ. Θα σου δέλτα εθνική. Βλέπεις τι βιώματα έχουν από τον ΠΑΟΚ, ε. Βλέπεις τι βιώματα οι Αριανοί έχουν από τον ΠΑΟΚ. Σε κάθε κουβέντα ο ΠΑΟΚ μέσα. Θα έχεις πιάσει δέλτα εθνική. Καπνός. Έχουν γίνει κανονικά ο Κοντονής πρέπει να τους βγάλει επίδομα αυτούς. Κάναν όλη την Γελάδα, την Αναγελάδα, την Ελλάδα και γελάει μαζί τους. Την Ελλάδα, την Ελλάδα. Και αυτοί γελάνε με τον ΠΑΟΚ τώρα. Πρόσεχε. Και κάτι τελευταίο για να αφήσω τη γραμμή. Στο σουφλί ξανά και... πήγε καμιά φορά για ρωτά τον. Κάτι τελευταίο για να κλείσω τη γραμμή. Πες ρε φίλε να κλείσεις. Ραπτόπουλε. Ναι. Εγώ και το Μένιο και τον Τζόρνταν που δεν είναι μαζί, δεν υποστηρίζουμε την ομάδα. Και κάθε άλλο παιδί που είναι στο πάνελ. Εγώ του γουστάρω, του συμπαθώ ρε παιδί μου. Ναι. Είναι ωραίο. Αλλά τώρα, ρε Μένιο, εσύ κάθεσαι και κάνεις καζούρα. Ναι. Και μπράβο και καλά κάνεις. Κάποιος πρέπει να σου πει ότι τα τελευταία 18 χρόνια έχεις παίξει 3 φορές. Το ρίξε έξω. Το ρίξε έξω, το διασκεδάζει αυτός. Άσο να τελειώσει. Ναι. Και δεν κατάφερε να ανέβει από την κάμερα δική. Κατάλαβες, ναι. Εγώ τον Άρη, ας πούμε, δεν μπορώ να μην τον παραδεχτώ στο μπάσκετ. Εντάξει. Άρα, Αριανός δεν είμαι. Τώρα. Σου λέει το παιδί, να βγει ο Βάζελος να με κάνει καζούρα. Έχει δίκιο. Να βγει ο Γάβρος, έχει δίκιο. Εσύ κάνει καζούρα που χάθηκε. Σιγά, μάλιστα. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι, μια που είπε για μπάσκετ. Τώρα κοίταξε να δει. Εγώ μπορώ να σε απαντήσω σε αυτό το θέμα. Πριν από απαντήσω. Και εσύ θα γελάς πάλι. Αυτό είναι, αυτό είναι γνωστό. Κάτσε να ακούσουμε. Αλλά η παρουσία μας στην Αλφα Εθνική, ο Άρης την τελευταία 15 ετία πήγε 4 τελικούς. Ναι. Έχει παίξει στην Ευρώπη, έχει κάνει νίκες. Επιτυχία είναι. Στις οποίες δεν τις έχεις κάνει εσύ. Μισό λεπτό, επιτυχία είναι. Κάτσε να σε απαντήσω. Εσύ είσαι κατά φαντασία. Ονειροξισμένο. Πήγε 4 τελικούς και τους έχασε. Δεν είναι επιτυχία αυτό. Πας τον Αύγουστο για πρωτάθλημα. Ρε παλικάρι μου, πήγε 4 τελικούς και δεν έβαλε γκολ, ρε φίλε. Ένα πάρτον και φάτονα. Πάρτον και φάτονα. Το έχει επιτυχία. Οι 4 ξεφτύλες στο τελικό τη έχει επιτυχία. Ο Μένιος ξεχνάει ότι η μια φορά που έπαιξε στον έναν από του. Έλα σου, Ρουμένιο, κάτσε φρόνημα. Λοιπόν, ο ένα από του 4 τελικούς που έπαιξε τον έχασε από μένα. Δεν το λέω αυτό έτσι. Άσε με να απαντήσω. Αυτό που λέμε με κλείσει να απαντήσω. Το αν τον έχασε από τον ΠΑΟΚ. Θεωρεί 4 αποτυχημένους τελικούς επιτυχία. Το αν τον έχασε από τον ΠΑΟΚ. Ναι. Τον τελικό. Ναι. Ναι, τώρα εδώ πέρα λένε και πράγματα και προσβάλλουν και κάνουν. Ναι. Όπως ναι. Οι Κομινίτσες. Να απαντήσω. Μισό λεπτό.
το χάσαμε μέσα στην Τούμπα. Mm. Δεν είχατε την ευθυξία να πάμε να παίξουμε το τελικό στο Καφτατζόγλου. Είσαι ξεφτυλισμένο. Βάζατε τον Καγκάτσι μέσα στα αποδυτήρια. Είσαι ξεφτύλα. Να τρομοκρατεί. Καλά, εντάξει. Ναι, ναι, η προπαγάνδα. Είσαι και ανημέρωτο. Έχω καλύτερη ομάδα από σένα. Ναι, μεγάλη ομάδα. Για εκείνη τη χρονιά. Λέει. Είναι ανημέρωτο. Καταρχήν ο τελικό ορίζεται από το προηγούμενο καλοκαίρι. Έτσι ακριβώ. Είσαι και ανημέρωτο. Φοράτε βρακάκια. Ναι. Φοράτε βρακάκια. Ναι, είσαι ξεφτύλα. Και, ωραία, και ναι. Το boy σας ναι, το είναι boy μόνο για μόνο εδώ πέρα μες στο χωριό. Ναι, βρε. Όπου μετά τον τελικό του 70, όπου σε συνάντησες θα παίξεις. Ακριβώς. Μετά το 70 στο κύπελο δεν μπορείς να με ξανακερδίσεις. Εάν η Θεσσαλονίκη έχει μια κατάντια, φταίτε εσείς. Εμείς φταίμε, βέβαια, εννοείται. Εσείς φταίτε. Από τότε που πήρατε τα σκύπτρα στην πόλη, αυτή είναι η Θεσσαλονίκη. Εσείς φταίτε. Δες μια εφταετία που είχε ο Άρης στο μπάσκετ. Πού έφτασε στη Θεσσαλονίκη. Πού την έφτασε. Ο Ηρακλής με το βόλεϊ την πήγε καλύτερα από εσάς. Ναι, ναι. Κολόγιφτη. Ναι. Τι κάνετε. Γύφτος καταρχήν. Γύφτος είσαι και φαίνεσαι πρώτον. Γύφτος είσαι και φαίνεσαι. Επόμενη γραμμή. Δεν μιλάτε. Τι είστε, δεν είστε τίποτα. Έπαιξε Άρης Πάοξ στο Χαριλάου τότε με το Σπάτα. Ήμουνα στη Σουήτα. Και 20.000 Αριανοί φωνάζανε. Πρωτάθλημα ένα. Πρωτάθλημα ένα. Πασοκολάγνη. Πασοκολάγνη. Γλυφοκουλούριδες, ναι. Πέταξε Ηρακλής Χατζηπαναγή. Ποιος μεγάλος ΠΑΟΚ. Η ξεφτύλα του Άρη είναι αυτό το πράγμα. Γι' αυτό πάνε στο Φιλότα και στην Τρίγλια και στο Κοκκινόχωμα. Η ξεφτύλα του Άρη είναι αυτή. Επόμενη έτσι. Γραμμή. Στοπ, δεν μιλάμε άλλο. Τέρμα, ό,τι και δεν έχουν και προοπτική. Επόμενη γραμμή, ναι. Πάρτε τον Μπουκτάρι τώρα. Σας το δίνουμε. Καρυπίδι, να προσέχεις, Καρυπίδι το καλοκαίρι. Να προσέχεις από τώρα, σε ενημερώνω εγώ, να προσέχεις. Για τον Καρυπίδη, τον πρόεδρο του Άριλου. Από τώρα να προσέχεις για τον καλοκαίρι. Του πάω που τον αρμέγουνε. Από προσέχει. Τώρα να προσέχεις. Άκουδο, ναι. Δύσκολη φάρα είναι αυτή. Από τώρα να προσέχεις. Άκουδο λίγο. Δεν μου λες. Ενώ εσείς είστε. Άσε τον πάω. Τον πάω, άσε. Μέχρι εκεί δεν τους κόβει εμάς. Μέχρι εκεί δεν τους κόβει. Τους κόβει άλλους όμως. Εκεί οι δικοί μας κράζουνε γιατί δεν τους κόβει. Αυτοί κράζουν γιατί τους κόβει πολύ. Δώσε μια ώρα, επόμενη γραμμή. Πάμε. Ναι. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Τέλειος από Βερέα, Ολυμπιακός. Καλά, παιδιά, γιατί καταλήξατε. Άμα φύγουμε από την πόλη, θα σας φάει ο λύκος, βρε. Και δεν λες καλά που είμαστε στην πόλη και φέρνουμε και κανένα τίτλο στην μπάλα. Έλα, α, τίτλοι. Γάμα εθνική πήγες και δεν μπορείς να πάρεις τίτλο, ρε. Μείνουμε με τον Ηρακλή να δεις τι ωραία που θα περάσουμε. Ήθελε να παίξει με τον Τριποτσέρι η Μπαράζα, πώς το λέγανε εκείνη την ομάδα να πω. Την ομάδα εκείνη, τον Καρασκάκη μάλλον. Σιγά σιγά, πάμε, ναι. Ούτε στη δίδυμα. Έλα καλησπέρα, παρέα, ραπ. Έλα φίλε. Είσαι ο παδός Ολυμπιακού. Ολυμπιακός. Από πού φίλε. Ολυμπιακάρα, Ολυμπιακάρα. Τα κάρα, ναι. Καλά ρε παιδιά, γιατί βραδιά του καπουλάτε τρελά στο λαό. Έλα ρε, λέμε τα δικά μας. Έλα, εντάξει, τα δέμε. Εκείνος ο Μουσάτος με το ΜΟΒ. Ναι. Εκείνος ο Μουσάτος με το ΜΟΒ. Πες μου, Μουσάτος. Λοιπόν, θυμάστε ρε φιλαράκο, σε ποιο λεπτό είχε διακοπεί το Πανιόνιος Ολυμπιακός. Δεν είχε αρχίσει καν. Δεν είχε αρχίσει καν. Φυσικά. Για κουκλάρε το λίγο, στο δεύτερο ημίχρονο ήταν. Δεν είχε αρχίσει καν. Γκουγκλαρέ το τώρα. Αν θυμάμαι καλά, δεν είχε αρχίσει κι εγώ. Στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν επιμένω, θεωρώ ότι το λες. Και πάλι πάντως. Και πάλι τρως μείον 5. Και πάλι τρως μείον 5. Και ξανααναστέλει την απόφαση σε ένα βράδυ. Και κάνει το μάτς και κερδίζει. Για να μην μιλήσω για τον μεγάλο διαιτητή κύριο Ποροβίλο στη Ριζούπολη. Τον υπεύθυνο ασφαλείας που έγινε υπεύθυνο ασφαλείας του Ολυμπιακού, τον κύριο Τσιρόνη και τον μεγάλο κύριο Μπαλόκα, που αργότερα πήγε να δουλέψει στην ΠΑΕ Ολυμπιακός. Δεν μου λέτε ρε παιδιά. Δεν ξέρω, ο άλλος του Σαβαντάρη δίπλα ο Αριανός, το καταλαβαίνω έτσι. Και λέει αμάν και αμάν. Οι Αριανοί έχουν γίνει Ολυμπιακοί, φίλε. Τον πάω δεν το γουστάρουν. Είναι φιλοολυμπιακοί. Για την Ευρώπη, τι λέγατε, κάτι εφτάρισε από Ιουβέντους. Ναι, εγώ σου μιλάω τώρα, εγώ σου μιλάω. Εδώ, σε μένα. Σε αυτόν, δείξω κοντά. Εδώ, κοντά πλάνο. Κάμερα στο τόπο. Για πες, δεν έφαγες 7. Κάμερα στο τόπο. Τα έφαγα. Ναι, αλλά σου λέει κάτι. Γιατί δεν λες όμως ότι έριξε και εξάλλα στη Λεβερκούζεν και πέντε στην Μπενφίκα. Καλά λέει. Λοιπόν, άκου να δεις. Έχεις φάει τόσες πολλές συντριβές στην Ευρώπη. Λοιπόν, από Νιούκαλς, από Μόλντε, από Ρόζεμπουργκ. Ναι. Και έχω νικήσει. Ναι. Και έχω νικήσει. Και άμα δεις λίγο. Έχει γονατίσει Λίβερπουλ στο Καρασκάκη που εκείνη τη χρονιά λοιπόν, που πήρε το Λουκάκο. Οι παοξίδες
Προκλητικές. Έχω πάρει διπλό με τη Γιουβέντους 1-2. Μιλήσε λίγο, φίλε. Έχω νικήσει για Ατλέτικο. Δες στο επίπεδο. Άσε ρε, βέβαια. Στο λόγο. Άσε βρε τώρα, βρε τώρα. Άσε εσύ. Άσε βρε. Υπήρχαν παοξίδες. Άιντε βρε τώρα. Τώρα μια εκπομπή να την κάνουμε, να τα πούμε όλα τώρα. Να τα πούμε. Τι είναι αυτή τώρα. Είστε ξεφτύλες. Άλλος πάει στον πρόεδρο. Και ο παοξίδης. Άκου μοντέλα, άκου φίλε. Ρίξανε την ομάδα, δεν θέλανε να πέσει η ομάδα. Κάνα συλλαλητήρια να μην πέσει η ομάδα. Μόλις έπεσε β' εθνική ομάδα, κάνα συλλαλητήρια να την πάει γάμα εθνική την ομάδα. Οι ξεφτύλες! Αν είναι δυνατόν, άλλος λέει πήραμε τα χαρτιά. Φίλε, να σου πω λίγο και κάτι άλλο. Ξεχάσα τα βελτία, οι ξεφτύλες, μίλησε για στρίγκ, οι ξεφτύλες. Για την Ευρώπη. Τους έλεγε ο διαιτητής, περιμένω, φέρτε τα. Κάντε δήλωση στην αστυνομία ότι τα χάσατε. Οι ξεφτύλες που μιλάνε. Να επέμβω ναι. Και να επιβεβαιώσω, σε αυτό έχει δίκιο, ναι, βέβαια. Για δελτία, έχει δίκιο. Ότι τραμπουκίσανε το Ζελελίδη, ναι. Οι ίδιοι Αριανοί, για να μην δώσει τα δελτία. Οπότε, για αλλά ο Ζελελίδης δεν μίλησε ποτέ. Κακός. Ζελελίδη, ενώ έχει τώρα τις άκρες, δεν μιλάς. Γιατί του την πέσανε οι ίδιοι Αριανοί. Για να πέσει ο Άρης, η ίδια Αργιανή, να μην παραδώσετε δελτία. Αυτό είναι αλήθεια. Και όσο για τους υποβιβασμούς, ναι. Ας πληρώσουν κάποια δάνεια που δεν πληρώνουνε. Κάτι τέτοια ακούγονται. Τελευταίο για σήμερα, ναι. Θα πληρώσουν τα πάντα. Δεν ξέρω. Τελευταίο για σήμερα, που ναι. Να βρείτε σαβίδι, έχετε σκάσει γιατί δεν μπορείτε να βρείτε σαβίδι. Θα βρει, ναι. Έλα. Ναι, φίλε. Δεν τους παίρνει κανένα σαβίδι. Καλά, καλά. Ναι. Σους. Έλα, με ακούτε. Μάλιστα, κύριε. Εσείς είστε ο τελευταίος. Ραπτόπουλε. Α, Ολυμπιακάρης, άλλος. Ναι. Άλλο μοντέλο αυτός. Ολυμπιακάρης, δεν κατάλαβες τώρα. Πώς δεν κατάλαβα. Δεν πρέπει να βγαίνεις εκεί. Δεν ψάχνα να βρω προδέσμευμα να στα πω από κοντά, βρε. Σε ψάχνα, βρε. Έλα, ρε, τι θέλεις, ένα εδώ. Ήρθα, αλλά έλειπες, μωρέ μου, ήρθα, έλειπες. Ο Ολυμπιακή, τι λέγεται πάλι. Το Ολυμπιακό, Ολυμπιακός είναι από εδώ μέχρι την Αγγλία μακριά από εσάς και εσείς στάσετε με το Ολυμπιακό ασχολείστε. Έλα και εσύ από την Έδεσα Ολυμπιακός είσαι και εσύ. Αργιανός που είναι Ολυμπιακός τώρα. Ολυμπιακάρης είπες, το λέω. Ολυμπιακάρης. Άντως, Ολυμπιακάρης. Ολυμπιακάρης. Ναι. Είσαι μεταλλαγμένος δηλαδή. Εδεσαίος, ναι. Ναι, τι έγινε. Έλα. Εγώ στη θέση του δεν θα έβγαινε να στηρίζω, να στηρίζω, να στηρίζω τον Πάο. Τι να στηρίξω ρε παιδιά, παράδειγμα. Στηρίζει. Υπεμονή λέει. Πρόλογο, καλά τι φυσικά. Ολυμπιακός έτσι, Ολυμπιακός έτσι. Τι σχέση ο Ολυμπιακός με τον Πάο τώρα αυτή τη στιγμή. Φυσικά δεν είναι καμιά σχέση. 11-15 βαθμούς σας περάει. Εμείς γίναμε Πάο για αυτά που δεν πήραμε. Σας περάει 50. Σε 30 σας περάει 50. Είτε 50 με περάσεις είτε 13. Πάρει το ποτάμι μας ή να το πάρεις. Είστε τυχεροί γιατί και ο Παντιώνας που θα σας περάσει. Άκουσε με λίγο Τζόρνταλ. Άκουσε με Τζόρνταλ. Ναι. Και ο Παντιώνας που θα σας περάσει και τα Γιάννα που θα σας περάσουν. Λόγω του δεν θα πάρω διότι πάλι να πάρει στην Ευρώπη. Είστε και κολόφαρδες. Ποιο θυμίζει ξέρεις. Είμαστε. Προσπαθώ. Και κολόφαρδες γιατί δεν και ο Πάντιώνας. Γιάννη που θα βγει μπροστά σας και ο Παρνιόλιος δεν θα πάρουν να διώσουν, δεν θα πάρουν. Γιατί ο ΙΑΚ μπορεί να πάει στην Ευρώπη. Όχι εδώ. Η ΙΑΚ μπορεί να παίξει στην Ευρώπη. Δεν ξέρω τι, ΙΑΚ το άκουσα από σένα. Πάλι κολόφαρδος. Γιατί είμαι κολόφαρδος, ρε φίλε. Γιατί άμα δεν πάνε τέσσερις, ακίνευσε. Και ο Ολυμπιακός αν δεν πάει πρωταθλητής, θα πάει στην Ευρώπη. Ναι, αλλά εγώ πάω στον Όμιλο και φέρνω βαθμούς, το ξέρεις. Εγώ φέρνω βαθμούς και παίζεις πρώτα πρωταθλητριών, ρε φίλε. Champions League. Τέλος, φτάνει, τέλος εκπομπής, γεια, γεια σας, φίλε Θεέ μου, Ολυμπιακέ. Φτάνει.